Καλησπέρα, ακούτε το podcast του NFL Greece. Είμαι ο Πάνος. Σήμερα θα αναλύσουμε την 7η αγωνιστική του πρωταθλήματος με τον Βαγγέλη. Γεια σας. Και τον Παναγιώτη. Γεια σας. Σήμερα είναι Δευτέρα 22 Οκτωβρίου. 21 Οκτωβρίου. Και πιο πιθανό είναι εσείς να το ακούτε στις 22 βέβαια, επειδή το ηχογραφούμε βράδυ. Το ηχογραφούμε το βράδυ της Δευτέρας, χωρίς να έχουν παίξει ακόμα οι Giants. Με τους Vikings. Με τους Vikings. Αλλά, εντάξει, λόγω της βαθμολογικής θέσης των δύο ομάδων δεν νομίζω ότι θα κλάψει κάποιος από εσάς. Εμείς πάντως είμαστε χαρούμενοι γιατί θα ακούμε λιγότερες ώρες τον Παναγιώτη και όχι τον Πάνο, το κάνα σωστά αυτή τη φορά, να μιλάει για τους Giants. Δεν μιλάω συνέχεια για τους Giants. Αυτός ήταν ο Παναγιώτης. Πάνο, πες την αλήθεια. Μιλάει ή δεν μιλάει? Νομίζω ότι είσαι ο τελευταίος που μπορεί να πει κάτι για αυτό το θέμα. Πάντως γιατί έχουμε ένα τέταρτο αφιερωμένο στην ομάδα σου. Εντάξει, αλλά αυτός... Ωραία, οπότε ας ξεκινήσουμε με τον τέταρτο τον Patriots. Όχι, ας ξεκινήσουμε με τον τέταρτο το αφιερωμένο. Πότε το θες? Πες μας πότε το θες να το κανονίσουμε. Το θέλει στη λήξη αυτή τη φορά γιατί έχει μεγάλη συζήτηση. Δώσε μας ένα διαφημιστικό, ένα κάτι. Ακόμα θα σας κάνω νόημα με το χέρι. Λοιπόν, απλά να πούμε λίγο τα αποτελέσματα. Να δούμε λίγο τους αγώνες πώς κύλησαν τέλος πάντων. Ξεκινήσαμε την Πέμπτη με τα καμάρια μου, τα καμάρια της Αριζόνας, όπου εντάξει για άλλη μια φορά μπήκανε, προσπάθησαν να κάνουν κάτι λίγο εκεί, η άμυνα βασικά ισορρόπησε κάπως το παιχνίδι και μετά όσο η άμυνα δεν μπόρεσε να κρατήσει, πώς να κρατήσει και αυτοί χάσαν τελικά. Και επίσης δεν παίζανε με τους, παίζανε με τους Seahawks. Εντάξει, παίζανε με τους Seahawks οι οποίοι είναι εκπληκτικοί βασικά. Πολύ μου άρεσαν. Σου αρέσει ο Wilson πάρα πολύ εσένα? Ναι, είναι που λένε και από πέρυσι μου άρεσε ο Wilson. Είχαμε και διαφωνίες με τον Βαγγέλη, ο οποίος μου λέγε εντάξει. Από τα play-off ειδικά. Ποιος αυτός που δεν ξέρει να πασάρει? Εγώ θα επιμείνω ότι όσες φορές έχω δει τον Wilson να κάνει καλή ημέρα, να κάνει ένα καλό παιχνίδι, είναι πολύ mobile και βγαίνει έξω από το pocket, και αδυναμία των ομάδων οι οποίες τελικά χάνουν από τους Seahawks είναι να τον περιορίσουν, να τον αφήσουν να πασάρει σαν άνθρωπος. Κοίτα, δεν είναι εύκολο βέβαια όμως να πασάρεις έξω από το pocket. Έλεγε και ο Κέρτ Warner. Ο Warner που ήταν σχολιαστής σε αυτό το match έλεγε αυτό ακριβώς το πράγμα. Ότι γιατί δεν τον κάνουν τέτοιο, ότι αυτό είναι δεν το κάνουν contain. Και του λέει ο άλλος. Contain σημαίνει ουσιαστικά οι defensive end να βγουν προς τα έξω ώστε να τον εμποδίσουν να φύγει στα πλάγια. Και να μην πάνε κατευθείαν για το sack. Το σώμα τους να είναι παράλληλα στις πλάγιες γραμμές ώστε να σχηματίσουν ένα μικρό τετραγωνάκι, ας πούμε. Πώς το λένε. Ωραία. Η απάντηση των άλλων δύο σχολιαστών είναι προφανής ότι φυσικά και θέλουν να το κάνουν αυτό, αλλά δεν τα καταφέρνουν. Δηλαδή τη λύση την ξέρουν, δεν είναι κανένα μυστικό. Και δεν γίνεται, και το έλεγα από την pre-season αυτό το πράγμα, ότι η επιτυχία των Seahawks είναι συμφασμένη με την επιτυχία του Lynch. Γιατί όσο ο Lynch μπορεί να παίρνει πολλές γιάρδες από το running παιχνίδι, και οι defensive end δεν μπορούν να ανοίγουν τόσο πολύ για να κάνουν contain έναν mobile quarterback. Γιατί ανοίγουν αναγκαστικά μέσα και ο Lynch κάνει πάρτι. Ναι. Πηγαίνει εύκολα στο δεύτερο level και μετά είναι δύσκολο να το σταματήσεις. Περνάει δηλαδή ουσιαστικά. Και θα παίρνει 4-5 γιάρδες συνέχεια κάθε φορά που θα τρέχει. Ουσιαστικά έχεις μόνο τους δύο defensive tackle να προσπαθούν να αντιμετωπίσουν όλη τη γραμμή των Seahawks, που είναι και καλή γραμμή, έτσι. Και φυσικά τον Lynch. Αλλά στην περίπτωση της Αριζόνα, δηλαδή άμα δεν μπορεί να το κάνει αυτό η Αριζόνα με τον Dockett και τον Καλιάς Κάμπελ που τελικά έπαιξε μετά τη διάσταση στο προηγούμενο παιχνίδι, δεν ξέρω ποιος άλλος θα μπορεί να το κάνει. Ναι, αυτό που λες, προφανώς, δηλαδή θα το κάνουνε, δεν είναι ότι σε όλα τα play έκανε πάρτι ο Wilson, αλλά δεν μπορείς να το κάνεις συνέχεια και κάθε φορά που θα φεύγει θα σε πονάει. Εκεί είναι το θέμα, ότι θα γίνει, εννοείται ότι θα γίνει. Το κάνουν, κοίτα να δεις, βάζουν πολλούς linebacker οι οποίοι πηγαίνουν πολύ κοντά στη line of scrimmage ώστε να μην μπορέσει εύκολα η offensive line των Seahawks να φτάσει, αυτό το κάνουν όλες οι ομάδες, η offensive line των Seahawks να φτάσει στο δεύτερο level, έτσι ώστε να μπορεί ο Lynch να πάρει εύκολα γιάρδες. Το δεύτερο level, να πούμε ότι το πρώτο level είναι η γραμμή των defensive line. Ναι, αλλά όταν πας για να ανοίξεις προς τα πλάγια και βλέπεις ότι πολλές φορές τυχίζονται εκεί πέρα ακριβώς από πίσω τους και οι linebackers,
οι οποίοι και καλά είναι έτοιμοι για blitz, συνήθως αυτό είναι το δεύτερο επίπεδο. Το πρώτο επίπεδο είναι defensive line. Το δεύτερο επίπεδο είναι όταν κάθονται αρκετά πιο πίσω τους. Όταν κάθονται στο ίδιο επίπεδο με τη defensive line, τότε έρχονται στο πρώτο επίπεδο εκεί linebacker, έτσι ώστε είτε να κάνουν άμεσο blitz, είτε να σταματήσουν το run, για να κλείσουν κατευθείαν τρύπες, επειδή ξέρουν ότι θα ανοίξουν. Ναι, εγώ λέω για τους linebackers ότι όταν μένουν στη θέση τους, δηλαδή πιο πίσω από τη defensive line. Γιατί όταν έρχονται στη line of scrimmage, παίζουν ως defensive linemen ουσιαστικά. Ναι, έτσι, προσπαθούν να πούν. Ναι, εκεί, αν δει κάποιος το πώς παρατάσσονται η defensive line και η γραμμή των linebackers, η μία είναι το πρώτο επίπεδο και η άλλη είναι το δεύτερο. Και επειδή υπάρχουν 5 offensive linemen και ο tight end 6 και καμιά φορά και κανένας fullback και υπάρχουν μόνο 4 ή 3 defensive, ανάλογα με το τι παίζει άμυνα, μόνο 3 defensive tackles και οι linebackers, είναι πολύ συνηθισμένο να φέρνουν παίχτη από την offensive line στο δεύτερο επίπεδο. Να σημαδεύουν τις τρύπες. Απλά το πρώτο επίπεδο πρέπει να κάνει καλό. Πώς το λένε, να κλείσει καλά τα gap. Να δημιουργήσει καλά gap. Αυτό να το κρατήσουμε μετά, γιατί θέλω να το σχολιάσω σε μια άλλη ομάδα. Τα gaps. Ναι, θα το κάνεις το σχόλιο των gaps. Νομίζω Παναγιώτης. Όχι. Δεν πειράζει. Όχι. Για τους Colts θέλω να το πω αυτό με τα gaps. Δηλαδή ότι είναι απαράδεκτο. Αλλά να πούμε ότι όταν φέρνεις πολλούς παίκτες από τους linebackers στην πρώτη θέση και μπορέσει η ομάδα, οι Seahawks ας πούμε τώρα, μπορέσει ο Wilson να κερδίσει δευτερόλεπτα, προφανώς και θα βγει εκτός pocket, γιατί δεν μπορείς να τον κάνεις contain για όλη την ώρα, μπορείς να τον περιορίσεις για λίγα δευτερόλεπτα. Μπορεί κάποια στιγμή να μπορέσει να φύγει, γιατί είναι πολύ κινητικός. Μετά σπάει όλο το play, γιατί δεν έχεις πάρα πολλούς defensive back και δεν μπορείς να τους μαρκάρεις όλους. Οπότε είναι ανοιχτή πολύ η χώρη. Γι' αυτό και είδαμε ας πούμε, στο πρώτο touchdown τον Rice να κάνει πάρτι με το που βγήκε ο Wilson προς τα έξω στο μάτς με τους Cardinals. Anyway. Εμένα ο Wilson μου αρέσει πολύ γιατί μπορεί να τρέξει, είναι η τελευταία του επιλογή και θα το κρατήσει μόνο όταν δεν υπάρχει σίγουρα κάτι άλλο. Και το καλό είναι ότι όταν τρέξει, ότι είναι πολύ καλό στην πάσα στην κίνηση. Ναι, ακριβώς αυτό. Βασικά, αλλά εκεί βασίζεται. Όχι απλά ότι είναι καλό. Εκεί με αυτό βγάζει το ψωμί του. Δεν είναι μόνο ότι εκεί βασίζεται. Ναι, είναι πολύ καλό. Βασικό, γιατί και να τρέξει δεν πας κατευθείαν πάνω του. Γιατί ναι, άμα. Ναι, προφανώς. Αλλά και επειδή έχει πολύ καλό vision κιόλας. Γιατί βλέπει. Δηλαδή έχει σηκωμένο το κεφάλι συνέχεια προσπαθώντας να κάνει πάλι πάσα, όχι να τρέξει. Μπορεί να βγει προς τα έξω, αλλά κοιτάζει να κάνει την πάσα. Υπάρχουν quarterback οι οποίοι με το που θα βγουν προς τα έξω, όπως είναι ας πούμε ο Καϊπέρνικ, κατευθείαν κοιτάνε για να τρέξουν. Δεν κοιτάνε άμα θα έχουν μια ελεύθερη πάσα. Να πω και εγώ κάτι σε αυτό το σημείο, ότι όταν ένας quarterback βγαίνει από το pocket και πάει είτε αριστερά είτε δεξιά, την πάσα του θα την κάνει στο ίδιο σημείο που τρέχει. Η πάσα, η διαγώνια, δηλαδή άμα τρέχεις δεξιά να προσπαθήσεις να την πετάξεις στην απέναντι πλευρά, θέλει χρόνο. Θέλει να σταματήσεις, να στρίψεις το σώμα σου, να στρίψεις όλο το σώμα σου. Δηλαδή αλλιώς είναι πολύ κακή πάσα. Αλλιώς είναι πολύ κακή πάσα και πολύ επικίνδυνη, την απαγορεύουν όλοι οι προπονητές. Έτσι. Και πρέπει, εντάξει, με εξαίρεση τις πολύ κοντινές πάσες. Δηλαδή άλλο να κάνεις μια διαγώνια πάσα 5 γιαρδών, από 10 και πάνω απαγορεύεται. Ή του να είναι μέσα στο playbook. Ναι. Αυτή η πάσα. Όπως ήταν ας πούμε, η πάσα που έκανε ο Λακ στον Hayward Bay για το πρώτο touchdown που κάνανε οι Colts χθες. Η οποία ήταν ουσιαστικά σαν lateral, αλλά έφυγε προς τα δεξιά και έκανε πάσα προς τα αριστερά. Ναι. Κατευθείαν. Αλλά ήταν κοντινό και δεν κοίταξε καν για την πάσα. Ήταν απλά σίγουρος ότι είναι μόνος του. Γιατί ήταν σχεδιασμένο play. Ναι. Αυτό. Δηλαδή δεν γίνεται μέσα σε αυτό το σχεδιασμό αυτό το πράγμα. Αυτό το είπα για να δείξω ότι πρέπει και τα safeties να ψηλιάζονται λίγο που μπορεί να πασάρει. Γιατί έχουν κάνει κάποιες double moves οι receivers και οι πάσες του Wilson δεν είναι οι καλύτερες πάσες όλων των εποχών. Δεν είναι ξηράφια, είναι ψιλοκρεμαστές πάσες στην κίνηση, σωστά τοποθετημένες. Αλλά δεν είναι ότι κάποιος αμυντικός κοντά στον παίχτη δεν θα μπορούσε να τις μαρκάρει. Δεν είναι αυτό που λέμε το τέλειο. Ναι, αλλά όταν ο quarterback αρχίσει να τρέχει, ο safety πρέπει να κινηθεί προς το μέρος του. Ο quarterback, linebacker. Οποιοςδήποτε είναι, ο linebacker μπορεί να μην είναι τέλος πάντων. Ναι. Απλά θέλω να πω. Όλοι θα κινηθούν προς το μέρος τους, γιατί μπορεί να σπάσει το πρώτο tackle. Πρέπει να το σταματήσουν, γιατί αλλιώς παίρνει πολύ εύκολες γιάρδες. Αλλά
Κοίτα να δεις. Ο Wilson μπορεί να μην έχει τις καλύτερες πάσες και μέσα από το pocket, αλλά έχει αρκετά καλές έως πολύ καλές. Δηλαδή μπορεί να μην μπορεί να τις κάνει όλες, και αυτό μπορεί να μην οφείλεται επίσης και μόνο σε αυτόν, γιατί έχει κάτι wide receiver οι οποίοι δεν είναι οι κλασικοί wide receiver οι οποίοι παίζουν στην εξωτερική. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Δεν έχει κάποιο πολύ μεγάλο κορμί το οποίο θα πάει και θα του πετάει jump balls ή θα γυρίζουν και θα κάνουν back shoulder cuts και τέτοια. Γιατί δεν είναι το στυλ παιχνιδιού των Seahawks αυτό. Είναι γρήγοροι receivers που ανεβάζουν τα safety πολύ ψηλά. Ο Tate, που είναι από τους πιο παραγωγικούς, ήταν πρώην running back. Καταλαβαίνεις. Ναι. Δεν υστερεί πάντως στο pocket, απλά δεν είναι από τους κορυφαίους. Δεν είναι από τους κορυφαίους. Δεν είναι το ατού του. Δεν υστερεί πάντως. Εγώ να πω για τον Wilson, αυτό προσπάθησα να το πω πριν, αλλά πιαστήκαμε με το άλλο θέμα της διαγώνιας πάσας, ότι ελάχιστες φορές βλέπω τον Wilson όταν φεύγει από το pocket να τρέχει για να κερδίσει γιάρδες. Τρέχει στο πλάι για να μαζέψει τους linebackers και για να δημιουργήσει κενά. Ελάχιστες φορές θα τρέξει και μόνο όταν είναι σίγουρος. Δηλαδή τις περισσότερες φορές τον Wilson δεν τον βλέπω να κάνει τα runs στη μέση της άμυνας που κάνουν άλλοι. Τα ηρωικά runs που μπαίνουν εκεί ανάμεσα από τα tackles ίσα ίσα, όπως αυτό που έκανε χθες ο Λακ που τέντωσε το κορμί του, ας πούμε. Πηγαίνει έξω στη γραμμή. Κοίτα, αποφεύγει τα απλά είναι η τελευταία του λύση. Αυτό που λέμε είναι η τελευταία του λύση είναι το να τρέξει. Παρ' όλα αυτά τρέχει. Και ο Peyton Manning και ο μικρός ο Manning, άμα χρειαστεί, θα βάλει το σώμα του να φάει καμία. Απλά θέλω να σου πω. Καλά, ο μικρός ο Manning πέρασαν πολλά χρόνια για να μάθει. Έχει κάνει 3 fumble μόνος του. Ενώ έχει πέσει μόνος του. Και δεν υπάρχει κανένας γύρω του. Ο Peyton πλέον δεν νομίζω να το κάνει. Άμα τον ακουμπήσει αμυντικός, κοιτάει τους συμπαίκτες του σαν να τους λέει τελευταία ευκαιρία. Την επόμενη φεύγεται. Έτσι όπως να συνεχίσουμε λίγο τα επόμενα παιχνίδια. Απλά θέλω να πω ότι σε σχέση με άλλους mobile quarterbacks, τον RG3 και τον Kaepernick και τον Vic, ας πούμε, μεγάλο παράδειγμα, ή τον Newton που έβλεπα τις προάλλες, δεν βάζει το σώμα του, δεν κινδυνεύει όταν τρέχει. Γιατί τρέχει πολύ. Πώς να σου το πω, τρέχει με μέτρα. Είναι πολύ προσεκτικός, αλλά πολύ καλά. Και θα έχει και πιο μακριά καριέρα από τους υπόλοιπους αμαστικούς. Τέλος πάντων. Έχουμε στη συνέχεια, είχαμε τους Bills οι οποίοι ήταν σε μια ψηλοέκπληξη, αρκετά έκπληξη δηλαδή. Κέρδισαν στο Μαϊάμι τους Dolphins με 23-21. Ναι. Τι θες να πεις? Ήθελα να πω ότι όταν διαλέγαμε τις ομάδες για το ποιος θα είναι νικητής, τέλος πάντων σε αυτό που δίνουμε κάθε εβδομάδα, την επιλογή των νικητών, μπράβο, είχα επιλέξει Cincinnati, Miami και Miami λέω Buffalo και όλοι οι μάρτυρες που τα άλλαξε τελευταία στιγμή, τους Jets. Το άλλαξα μόλις έμαθα ότι παίζει ο Γκρονκόφσκι. Καλά, από αλλαγές άλλαξε και τα τρία. Ναι, όχι, δεν μετράνε, και εγώ είχα βάλει Colts και Jets. Ό,τι έβαλες, άστα αυτά. Ό,τι έβαλες ακριβώς. Losers. Αλλά θέλω να σου πω ότι δεν είναι τόσο έξω. Κοίτα να δεις. Δηλαδή ήταν παιχνίδια οριακά, έτσι. Δεν ήταν παιχνίδια οριακά. Να σου πω κάτι. Το Bills Dolphins τώρα ήταν αστείο παιχνίδι. Γιατί οι Bills δεν κάνανε τίποτα επιθετικά. Ήταν απαράδεκτοι. Όχι και δεν κάνανε. Εντάξει, έκανε κάποια καλά drive ο Thaddeus. Ποια καλά drive κάνανε, μωρέ. Πλάκα μου κάνεις. Ό,τι touchdown κάνανε, ό,τι κερδίσανε, τους πρώτους πόντους ήταν όλα από τον over του Tannehill. Ξεκίνησε με 2 interception. Έδωσε ένα pick 6 και στη συνέχεια κάνει interception και βάζει 2 γιάρδες ο άλλος από τέτοια. Ναι, και στο τέλος ξαναχάνει το παιχνίδι ο Tannehill, ενώ το έχει γυρίσει μόνος του, το ξαναχάνει ο Tannehill το παιχνίδι επειδή κάνει fumble. Μέσα στη δικιά του πλευρά του γηπέδου. Εντάξει, σε σχέση με παλιότερες χρονιές όμως και σε σχέση με τη μετοχή της άμυνας του Miami που την είχαμε. Εγώ τουλάχιστον την είχα σε μεγάλο επίπεδο, με το pass rush, με την άμυνα απέναντι στο run, με κάποιο αξιόλογα corners. Νομίζω ότι αυτά τα turnovers γίνανε όλα touchdowns. Δεν τα έκανε αν ξέρεις το pick 6, δεν σκόραρε τα υπόλοιπα touchdowns. Δεν είπε κανένας ότι η άμυνα των Dolphins είναι άμυνα η οποία δημιουργεί turnover για να σταματήσει. Όχι, δεν είναι η άμυνα των Cardinals, οι οποίοι κάνει turnover ο Palmer και στη συνέχεια την ξαναπαίρνουν επειδή δημιουργούν turnover η άμυνα τους. Είναι πολύ λίγες άμυνες που το κάνουν αυτό. Είναι καλή η άμυνα των Dolphins, αλλά εντάξει, δεν τους δόθηκε η ευκαιρία να το αποδείξουν. Δεν τους περιόρισαν καν σε field goal. Ότι όσες φορές πήραν την μπάλα σε καλή field position, βάλανε touchdown.
Και πρέπει να πούμε ότι. Και από ένα turnover, βάλανε ένα touchdown. Οι Bills είναι η μοναδική ομάδα. 2 touchdown βάλανε σύνολο στους 14 πόντους και με 3 field goal. Το ένα ήταν pick 6, προφανώς δεν μπορούσε να κάνει τίποτα η άμυνα, και το άλλο ήταν απλά ένα τρέξιμο. Τέλος πάντων. Να πω για την επίθεση. Περνάμε στο επόμενο. Ναι, να απαντήσει και ο Παναγιώτης. Όχι, αυτό ότι είναι η μοναδική επίθεση μαζί με τους Broncos, η οποία σε κάθε παιχνίδι βάζει πάνω από 20 πόντους. Σε κάθε παιχνίδι. Ποιος? Οι Bills. Η μοναδική ομάδα. Σε αυτό το παιχνίδι δεν βάλανε πάνω από 20 πόντους. Βάλανε 23. Δεν είναι η επίθεση. Έλα ρε, Έβαλε 6 πόντους η ωραία, άμυνα. ωραία. Α, για το τέτοιο λες. Ναι, εντάξει, έχει διαφορά, δεν είναι το ίδιο. Ναι, σαν ομάδα σκοράρουνε πάνω από 23 πόντους. Όπως σου τις πάω λιγάκι τώρα, Ναι, προσπαθώ να κουβάτε και μου. Αφού είναι λάθος αυτό που λες. Δεν μιλάω. Ωραία. Σαν παραγωγικότητα ομάδα σου λέω. Και στην τελική μπορούμε να πούμε και για το Cincinnati ότι τους Packers τους είναι άμυνα που είχε κάνει. Τι είχε κάνει. Δεν διαφωνούμε. Υπάρχουν παιχνίδια γιατί οι 49ers 2 σερί χρονιές που φτάσανε στον τελικό, μία φτάσανε και στο Super Bowl κιόλας, με την άμυνα φτάνανε και που φτάνανε. Απλά η άμυνα εκεί δίνει πρωτάθλημα. Απλά υπάρχουν άμυνες τις οποίες τις βοηθάει η επίθεση, όπως γίνεται στο Kansas City, όπως γίνεται στο San Francisco, και υπάρχουν άμυνες τις οποίες τις παίρνει στο λαιμό. Να σε ρωτήσω κάτι, Βαγγέλη. Περίμενε. Παίρνει στο λαιμό άμυνα τους η επίθεση. Βλέπει ναι. Patriots που παίρνει η επίθεση στο λαιμό την καλή άμυνα φέτος. Δεν ξεκίνησε ακόμα το Patriots. Λοιπόν, πιστεύεις ότι η άμυνα των Bills είναι καλή? Πιστεύω ότι είναι υπερβολικά βελτιωμένη από πέρσι. Είναι καλή άμυνα? Τι θεωρείς από τις κορυφαίες? Για μια ομάδα που δεν έχει running game είναι πολύ δύσκολη. Γιατί έχει πάρα πολύ γρήγορους linebackers και έχει πάρα πολύ καλά. Το ξέρεις ότι η Bills είναι η ομάδα που έχει τα περισσότερα turnover? Τι εννοείς turnover? Ούτε εγώ το ήξερα. Έχει δημιουργήσει τα περισσότερα turnover. Θες το άκουσα. Όχι, δεν μου κάνει εντύπωση γιατί ο Κίκο Αλόνσο μόνος του έχει 5-6 interception που είναι linebacker, έτσι. Εντάξει, βέβαια βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό και ο Φλάκο γιατί πέταξε 5 interception σε έναν αγώνα. Ναι. Αλλά έχουν τα περισσότερα turnover, δεν έχει σημασία. Γενικά είναι καλή ομάδα και μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι δεν τους επηρέασε η αλλαγή quarterback. Γιατί πήραν ένα ρούκι, το Thad Lewis, ο οποίος είχε χτυπήσει και την προηγούμενη και τον βάλανε τώρα και πήγανε καλά. Δηλαδή από άλλη ομάδα μπορεί να χάνανε, αλλά ο Thad Lewis δεν πήγε καθόλου καλά για μένα. Δηλαδή εντάξει, δεν είχε κάποια φοβερή. Δεν έκανε κάτι, την εντυπωσιακή εμφάνιση που έκανε τώρα στον προηγούμενο αγώνα. Ήταν συμπαθητικός. Για ρούκι quarterback που δεν έχει παίξει παιχνίδι στη ζωή του, εντάξει. Δηλαδή, εμένα μου έκανε εντύπωση. Μόνο και μόνο το πώς διαχειρίστηκε το παιχνίδι, έτσι. Εντάξει. Επόμενος αγώνας. Είχαμε τους Cowboys που κέρδισαν τους Eagles σε πολύ σημαντικό παιχνίδι για την Division. 4-3 πλέον οι Cowboys και 3-4 Eagles, οι οποίοι έμειναν στους 3 μόνο πόντους. Ο Chip Kelly να πούμε ότι δεν έχει γίνει ποτέ ομάδα του shut out σε παιχνίδι. Καλά, βέβαια στο κολεγιακό δεν έχει νόημα αυτό γιατί τα σκορ είναι αστεία. Αλλά ναι, τέλος πάντων το έχει. Αλλά μιλάμε για τραγικό παιχνίδι. Για τραγικό παιχνίδι. Όχι απλά. Δηλαδή, βλέποντας ότι οι Cowboys έχουν κερδίσει 17-3, κάποιος θα πει ότι μπράβο, οι Cowboys παίξανε καλά. Ξέρω εγώ, τους σταματήσαν τους κύκλους. Ήταν απαράδεκτες και οι δύο επιθέσεις. Πρώτα απ' όλα είχαμε και τον τραυματισμό και του Fouls. Τραυματισμός του Fouls, πάρα πολύ σημαντικός, ο οποίος βέβαια δεν έκρινε το παιχνίδι, γιατί ήδη νομίζω το παιχνίδι ήταν 10-0 εκείνο το σημείο για τους Cowboys και δεν φαινόταν ότι οι Eagles θα κάνουν. Μπήκε μέσα ο Barkley και πέταξε 3 interceptions γρήγορα για να αποδείξει λίγο ότι είναι bust τελείως και καλά κάνανε και τον πήραν τόσο αργά. Ο Ρόμο έπαιξε πολύ άσχημα κι αυτός. Τι να πούμε, δηλαδή καμία ομάδα. Βλέπεις τους Cowboys εκτός έδρας μπορεί να κάνουν την νίκη, αλλά είναι άλλη ομάδα από εντός έδρας. Τελείως. Ναι, και βέβαια αυτό, παίζανε χωρίς το Murray, παίζανε και χωρίς το Ware. Εντάξει, παίζανε χωρίς το Murray και χωρίς το Ware, άλλες ομάδες παίζουν χωρίς πιο σημαντικούς παίκτες. Για τους Cowboys δηλαδή ποιος είναι? Να σου πω κάτι, για το Murray ας πούμε, έχει που λες, εγώ συμφωνώ ότι ο Murray είναι υπερβολικά σημαντικός για την ομάδα των Cowboys και το running τους παιχνίδι. Απλά σαν ομάδα οι Cowboys έχουν δώσει τα κλειδιά στο Ρώμο και δεν τους ενδιαφέρει το running παιχνίδι τους, γιατί ήταν χαρακτηριστική και η δήλωση που κάνανε
ότι μετά από αυτόν τον τραυματισμό του Μάρεϊ δεν ξέρουν άμα θα στηριχτούν και άμα θα κοιτάξουν να τον κάνουν trade. Άλλο αυτό, αλλά άλλο να μην έχει κανέναν running back. Γιατί δεν είχαν κανέναν running back. Είχαν κάτι απίθμενους backups, τους οποίους βάλανε μέσα, οι οποίοι δεν απείλησαν. Και έκαναν την επίθεση προβλέψιμη. Και άλλο να έχει κάποιον, έστω να τον έχει μόνο και μόνο να τον βλέπει άμυνα, να βάζει 1-2 παίχτες παραπάνω στη line of scrimmage. Να κάνουν 2-3 βηματάκια μπροστά. Εντάξει, να σου πω κάτι, ρε Βαγγέλη. Παίζανε τώρα οι Cowboys με την άμυνα των Eagles, για το Θεό. Με την άμυνα των Eagles. Μιλάμε μία από τις χειρότερες άμυνες, ειδικά σε passing παιχνίδι, του NFL. Που πρέπει να έχουν υπάρξει στην ιστορία του NFL βασικά. Ειδικά σε passing παιχνίδι. Και δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Το λες αυτό και οι Eagles ήταν στο 3-3 και άμα νικούσαν ήταν στο 4-3 και τώρα θα ήταν φαβορί για τα αλλά νομίζω από την επίδεση κερδίζουν όποιον αγώνα κερδίζουν. Δεν τον κερδίζουν κανένα από την άμυνα τους. Δεν κάνει τίποτα η άμυνα τους σε κανένα παιχνίδι. Ναι, δεν λέω ότι έχουν καλή άμυνα. Απλά. Πώς να σου το πω. Όλες οι ομάδες κάνουν πάρτι κάνουν πάρτι, αλλά έχει και η άμυνα των Eagles. Ακόμα και η άμυνα των Eagles μάλλον. Υπάρχει κάποια πράγματα που μπορεί να κάνει κι αυτή. Όπως κάτι πολύ ωραία blitzes που όταν είσαι προβλέψιμος, όταν είσαι τον ηρόμο, όταν έχεις κάποια προβλήματα παραδοσιακά με την offensive line όπως έχουν οι Cowboys. Όταν έχεις αυτή την προϊστορία και βλέπεις κάτι ωραία blitzes των Eagles, θα λες έχουμε πρόβλημα. Θα έλεγες πριν τον αγώνα ότι θα είχαμε πρόβλημα. Είχαν πρόβλημα. Κανένα. Να κοιτάξεις να είσαι μια σοβαρή ομάδα και να έχεις ένα backup του βασικού σου running back. Τώρα μιλάς για τους Cowboys. Δεν θέλω να υπερασπίζομαι. Οι Giants είναι αυτό που είχαν 3 running back και τους τραυματίστηκαν και 3. Και έχουν πάρει 2 από τον δρόμο. Δεν στο λέω. Προφανώς και φταίνε οι Cowboys. Απλά δεν ήταν εύκολο το παιχνίδι. Δηλαδή μην το παρουσιάζεις. Ήταν μεγάλη ευτυχία. Για μένα ήταν εύκολο. Τώρα μιλάμε για την άμυνα της ομάδας που πήγε ο άλλος στην pre-season. Ο Κάρι Williams από τους Ravens που πήγε στους Eagles, cornerback, ο οποίος είναι πολύ υπερτιμημένος. Και γύρισε και είπε: δεν έχω δει χειρότερη άμυνα στη ζωή μου. Ωραία. Έπεσε σε κολέγιο. Κάποτε αυτό το παιδί έπαιζε σε κολέγιο και δεν είχε δει χειρότερη άμυνα στη ζωή του να παίζει. Το πιστεύω. Ήτανε και πέρσι και τα τελευταία 2 χρόνια έτσι είναι η άμυνα των Eagles. Παρά όλες τις προσθήκες που είχαν γίνει. Δηλαδή, απλά... και να σου πω κάτι, εγώ δεν περίμενα τον Ρόμο να πετάξει 3 touchdown και να πετάει φωτιές η επίθεση των Cowboys, αλλά δεν περίμενα να πάει και τόσο άσχημα. Μιλάμε ότι γίνανε γύρω στα 14-15 πάντες στο πρώτο ημίχρονο. Και το παιχνίδι ήταν 3-0. Ναι. Εντάξει. Όπως και να έχει, τόσες ευκαιρίες σου έχουν δοθεί να κάνεις κάποιο drive, κάτι θα κάνεις. Δεν γίνεται, για το Θεό. Οι Eagles φτάσανε, οι Eagles την τρίτη περίοδο μπήκανε για δεύτερη φορά στην περιοχή, όχι σε Red Zone, στην περιοχή των Cowboys. Ναι, εντάξει, τώρα τι να πεις. Φτάνει αυτό. Τέλει δεν χάσανε. Ήταν, ας πούμε, από τα χειρότερα παιχνίδια που έχουν παιχτεί στην ιστορία του NFL. Χειρότερα ξεχειρότερα όμως. Ναι. Και εγώ στηρίζομαι πολύ στην απόδοση εδώ των Cowboys, γιατί θέλω να πω το ότι, και να πάω αμέσως τώρα σε επόμενο παιχνίδι που οι Redskins κέρδισαν 45-41 τους Bears, ότι οι Redskins με τέτοιο RG3 είναι ένα παιχνίδι πίσω από τους Cowboys σε ήττες, γιατί έχουν 4 ήττες οι Redskins, 3 οι Cowboys. Άμα έχουν τέτοιο RG3 είναι μέσα πολύ στη διακριτήκηση για μένα της NFC East. Και πέρσι δηλαδή δεν έχουν φύγει. Ξεκινήσανε καλά, αλλά φτάσανε πέρσι στο 4-4 έτσι. Και μετά από το 4-4 ξεκινήσανε μετά το bye και πηγαίνανε καλά. Να το δούμε, γιατί στους Redskins υπάρχει και ο Roy Helu που έκανε πολύ καλό παιχνίδι. Τραυματίας πέρσι όλη τη σεζόν. Είχε παίξει στο δεύτερο μισό της προπέρσινης σεζόν. Είχε παίξει πάρα πολύ καλά. Και δυστυχώς χτύπησε και του πήρε τη θέση του βασικού Alfred Morris. Εντάξει, έκανε παιχνίδι καριέρας ο Roy Helu, γιατί είχε κάνει μέχρι εκείνο το σημείο 3 touchdowns σε όλη την καριέρα και έκανε άλλα 3 σε αυτό το παιχνίδι. Και φαντάσου μια ομάδα που μπορεί να τρέξει και με τον RG3 και με τον Alfred Morris, να έχει και τον Helu στον πάγκο. Πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό ήταν το ότι ο RG3 ξεκίνησε ξανά να τρέχει σε αυτό το παιχνίδι και φάνηκε ότι αυτή είναι η διαφορά του καλού RG3 από το κακό RG3. Γιατί ο RG3 μπορεί να έχει καλές πάσες και να λέμε ότι μπορεί να παίξει από το pocket, αλλά δεν είναι το στυλ του. Οι ομάδες
τον βρίσκουν πολύ προβλέψιμο, δεν είναι pocket passer. Ο άνθρωπος δεν θα τον κάνουν τώρα pocket passer για να μην τραυματίζεται. Έτσι τρέχει, έτσι παίζει, πρέπει να ζήσουν με αυτό οι Redskins. Άμα θέλουν να κερδίζουν παιχνίδια. Ή τουλάχιστον άμα είναι να το κάνουν, δεν θα γίνει τόσο απότομο. Γιατί, ναι, και γιατί, όχι, να σου πω κάτι, αυτό το πράγμα δεν είναι ότι βοήθησε μόνο τον RG3, βοήθησε ταυτόχρονα και τον Morris να βρει περισσότερους χώρους για να τρέξει και το Χέλου περισσότερους χώρους για να τρέξει, και αυτό το ότι βοήθησε πάλι μετά, το ότι έτρεχε ο RG3 βοήθησε τον Morris για να τρέξει, και το ότι έτρεχε ο Morris μετά βοήθησε τον RG3 ώστε να πατάει καλύτερες πάσες από το pocket. Δεν ξέρω αν με πιάνει στο συλλογισμό. Όσο πιο απρόβλεπτη είναι η επίθεση, όσο πιο μεγάλο πλουραλισμό έχει, τόσο πιο πολύ σκορπισμένη, ας πούμε, είναι η άμυνα. Και οι Bears μπορεί να είχαν τη δικαιολογία ότι ο Cutler τραυματίστηκε και μιλάμε για ένα τραυματισμό groin injury, το οποίο μπορεί να τον κρατήσει και εβδομάδες έξω. Ναι. Αρκετές, γιατί λέγεται ότι είναι σοβαρός ο τραυματισμός του. Παρ' όλα αυτά δεν το χάσανε από τον Cutler, γιατί ο Cutler ήταν κακός στην αρχή του παιχνιδιού που έπαιζε. Και ο Μακάουν, ο οποίος μπήκε μέσα, έπαιξε αρκετά καλά. Ναι, βέβαια μετά όμως πρωταγωνιστής ήταν ο running back, έτσι. Παίξανε πολύ με τον Φορτέ, που μέχρι σε εκείνο το σημείο δεν έπαιρνε μπάλα. Και κρίμα, γιατί είναι ένας από τους καλύτερους running back. Όχι καλύτερους, σε όλα τα πράγματα, ολοκληρωμένος. Αυτό, πληρέστερος. Μη λέμε καλύτερος running back, δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνουν άλλοι. Απλά είναι, πώς να το πω, είναι σαν ο Woodhead στην τέλεια μορφή του. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Υποδοχή, μπλοκάρισμα, τρέξιμο ανάμεσα σε tackles, τρέξιμο στην εσωτερική. Και είναι και αρκετά ψηλός running back. Ναι. Και συνδυασμός δύναμης με ταχύτητας φυσικά. Τέλος πάντων. Εμένα το Σικάγο μετά τον τραυματισμό, πάντως, και την εικόνα της άμυνας περισσότερο. Γιατί δεν ήταν μόνο το τρέξιμο και το πόσες γιάρδες δώσανε στο έδαφος, ήταν και κάτι απαράδεκτες πάσες, κάτι μακρινές πάσες, τις οποίες το Σικάγο των προηγούμενων ετών, ας πούμε, θα την έβγαζε την άμυνα, δεν υπήρχε περίπτωση. Μου φαίνεται ότι έχουν πέσει επίπεδα στην άμυνα, όχι επίπεδα. Τέλος πάντων, να το δούμε πώς θα εξελιχθεί, γιατί είναι ακόμα... Θα το δούμε, ναι. Κοίτα να δεις, για μένα το Σικάγο χωρίς τον Cutler δεν έχει ελπίδες. Γιατί ο Cutler στα δύσκολα παιχνίδια, σε αυτό το παιχνίδι μην ξεχνάμε ότι πάλι οι Bears δεν είχαν να αντιμετωπίσουν καμιά φοβερή άμυνα. Είχαν να αντιμετωπίσουν την άμυνα των Redskins. Σε άλλα παιχνίδια που θα έχουν να αντιμετωπίσουν καλή άμυνα, ο Μακάουν δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα τα οποία κάνει ο Cutler και την επαφή την οποία έχει ο Cutler με τον Marshall. Μπορεί όμως να τους βγει σε καλό, γιατί ο Cutler, όλοι λένε για το χέρι του Cutler, αλλά αυτό είναι που τον αναγκάζει και πιέζει τον εαυτό του να πασάρει, εκβιάζει προσπάθειες και πασάρει συνέχεια στο πλάι και δεν εκμεταλλεύεται άλλους παίκτες. Έτσι. Με όλα τα καλά του και όλα τα κακά του ο Cutler, θυμόμαστε και τη χρονιά που πήραν οι Giants στο Super Bowl, ότι οι Bears πηγαίνανε τρένο, όχι για playoff, για πρώτη θέση και στην κατηγορία τους. Τρένο κυριολεκτικά, μέχρι που τραυματίστηκε ο Cutler. Και από εκεί δεν πρέπει να κάνανε μια νίκη μετά ξανά. Και επίσης εκείνη τη χρονιά είχαν την καλύτερη άμυνα. Συμφωνούμε, αλλά έδειξε το πόσο σημαντικός παίκτης είναι ο Cutler για τους Bears. Και ότι δεν υπάρχει κάποιο backup αξιόπιστο το οποίο μπορεί να τον φτάσει σε κάποιο βαθμό. Γι' αυτό και έχουν να αποθέσει τόσο πολύ όλες τις ελπίδες στους Bears στον Cutler. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλές ομάδες οι οποίες θέλουν να αποθέσουν τις ελπίδες στον Cutler. Ναι. Να το θέσω και έτσι. Τέλος πάντων. Να πάμε στα επόμενα παιχνίδια. Να πούμε ότι η Καρολάινα νίκησε το St. Louis 30-15 σε ένα παιχνίδι όπου χτύπησε ο Μπράντφορντ. Αυτή ήταν η είδηση. Και αυτό ψηλό αναμενόμενο, αλλά εντάξει, δεν περίμενε κανένας ότι θα χτυπήσει. Θα χάσει τη σεζόν. Απλά ότι θα πονάει λίγο. Αυτό εμένα με νοιάζει ότι ο τραυματισμός του Μπράντφορντ σημαίνει επιστροφή στη λίγα του. Όχι ακόμα. Όχι, θα έρθει. Δεν είναι τίποτα time ακόμα. Δεν γίνεται. Τον θέλω πίσω. Τον θέλεις? Εντάξει, είναι μια φήμη αυτό. Δεν έχει επιβεβαιωθεί κάτι. Δεν με νοιάζει. Εδώ οι Bills πήραν το Thad Lewis που δεν τον είχε ξεχάσει η μητέρα του ότι είναι. Εδώ πήρε και ο Freeman ομάδα. Μια εβδομάδα μετά. Και ξεκινάει βασικό σήμερα. Ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να πούμε ότι η Ατλάντα, παρά την απουσία των δύο receivers, νίκησε 31-23 την Tampa Bay
Και σε μια πολύ διαφημισμένη secondary της Tampa Bay, ο Ryan έδειξε ότι πλέον δεν έχει... το 0-6 πάρα πολύ καλά. Ναι. Εντάξει, δεν φταίει η secondary για το 0-6. Πάντως να πούμε ότι Κοίτα, όσο πάει χειροτερεύει η ομάδα των Bucks, γιατί ξεκίνησε και έχανε τα παιχνίδια πολύ κλειστά. Είναι η αλήθεια και θα μπορούσε να έχει κερδίσει. Κάποιοι παίκτες έχουν εγκαταλείψει την ομάδα. Δεν παίζουν πια, δεν προσπαθούν. Ναι, είναι και ο προπονητής ο οποίος είναι κοινό μυστικό ότι μετά την κακή αρχή θα αποτελέσει παρελθόν, ο Σιάνο. Ναι. Πάντως... Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι βρήκανε, να σου πω κάτι, οι Falcons παίξανε πάρα πολύ έξυπνα γιατί παίξανε πολύ με screen passes. Για να... Στο Douglas, δηλαδή, παίξανε και πολύ με το Snelling. Ναι, δηλαδή παίξανε... Να πούμε και είναι το running pass για όποιους δεν ξέρουν. Είναι το running, είναι μια παράφραση του running παιχνιδιού. Όταν δεν έχεις, ας πούμε, ένα running back ο οποίος μπορεί να έχει τη δύναμη και τα λοιπά, να κερδίζει τις γιάρδες σιγά σιγά τρέχοντας, πηγαίνεις και πασάρεις κοντινές πάσεις προς τα πλάγια με διάφορα tricks. Τα οποία ουσιαστικά είναι σαν να επεκτείνεις το running σου παιχνίδι. Αντί η screen pass, να το εξηγήσουμε, είναι μια μετατόπιση του running παιχνιδιού. Αντί από τον κεντρικό χώρο του γηπέδου, όπου συνήθως γίνεται το snap, οι linemen αφήνουν τους defensive τους rushers, τους pass rushers να πάνε στο quarterback και όλοι μετακινούνται στο πλάι μαζί με αυτόν που θα γίνει αποδέκτης του screen, της πάσας. Μόλις ο quarterback δώσει το δόλωμα και κάνει βήματα πίσω και δει ότι του έρχονται όλοι και έχει αποσπάσει την προσοχή της άμυνας, πετάει την μπάλα στο πλάι, και ο κάτοχος που έχει την μπάλα στο πλάι έχει αφήσει όλους αυτούς που έχουν κινηθεί προς τον quarterback πίσω του και έχει και τους offensive linemen μπροστά του για να μπλοκάρουν και να τρέξει με blockers μπροστά του. Και συνήθως αυτοί οι blockers μπορεί να είναι άλλοι wide receivers, μπορεί να είναι ένα-δύο παίκτες από την offensive line, ο tight end, δηλαδή... Αυτό είναι και η κλασική μορφή του screen παιχνιδιού. Αλλά κοίτα να δεις, απλά ουσιαστικά λέμε ότι επεκτείνεται το running παιχνίδι όταν ο κάτοχος μιας πάσας παίρνει την μπάλα πίσω από τη line of scrimmage. Τις περισσότερες φορές επειδή πάει πολύ γιατί μπορεί να είναι και πάσα σε wide receiver αυτό, ο οποίος έρχεται από το πλάι, απλά περιμένει πίσω για να διαμορφωθούν τα μπλοκ του μπροστά ώστε να τρέξει. Πλέον το short passing game είναι πολλές φορές και στο ένας εναντίον ενός που πετάνε την μπάλα και στο man to man πάλι πίσω από τη line of scrimmage γίνεται η πάσα, αλλά είναι μπροστινή πάσα. Πάντα είναι μπροστινή πάσα, ώστε άμα πέσει και άμα τον μπλοκάρουν να μην είναι προς τα πίσω. Και είναι... Να μην είναι διεκδικήσιμη η μπάλα, γιατί είναι σαν fumble μετά. Άμα η πάσα είναι προς τα πίσω. Αλλά αυτό θέλω να πω ότι οι Falcons παίξανε πολύ έξυπνα αυτό το πράγμα για να μπορέσουν να ανοίξουν διαδρόμους προς τα πλάγια. Γιατί δεν είχαν ούτε το Julio Jones, ο οποίος είναι έξω για όλη τη σεζόν, ούτε το Roddy White, ο οποίος θα είναι η βασική τους πλέον ο βασικός στόχος. Και είχαν μόνο τον Douglas. Πάντως για το Matt Ryan. Αυτό έκανε πολύ μεγάλο παιχνίδι. Για το Matt Ryan που ξεκίνησα να πω πριν, ότι τα πρώτα του χρόνια η απόδοση του πήγαινε μία καλά και μία άσχημα, ήταν ασταθής. Και τα τελευταία 3 χρόνια έχει κάτσει στα υψηλά στάνταρ και για μένα τον θεωρώ ένα από τους πιο όριμους quarterbacks στο πρωτάθλημα. Ναι, συμφωνούμε απόλυτα. Νομίζω ότι ένας quarterback είναι κλασικός pocket passer, μπορεί να κάνει τα πάντα. Ναι. Τα πάντα από τη θέση του. Με τους receivers που έχει και μετά την αποχώρηση του Peyton και του Brady και μετά θα είναι και ο Manning, ο μικρός, ο Eli, σε μια ηλικία που θα είναι στα κάτω του. Ήδη νομίζω τώρα έχει ξεκινήσει και κάπου κάνει τα mental mistakes. Είσαι υπερβολικός. Αυτά είναι αυτά που θες να γίνονται. Δεν γίνονται. Ωραία, εντάξει. Μια χαρά είναι λοιπόν ο Eli Manning, δεν κάνει τίποτα λάθος. Απλά νομίζω ότι θα είναι το αμέσως μεγάλο όνομα και αν καταφέρει η Ατλάντα να τον κρατήσει. Γιατί να μου πεις, αν καταφέρει να κρατήσει η Ατλάντα όχι τον Ryan, να κρατήσει και όλους τους υπόλοιπους γύρω από αυτόν. Έτσι. Γιατί αυτό είναι το δύσκολο συνήθως. Εντάξει, πάντως δεν νομίζω θα είναι το μεγαλύτερο όνομα. Γιατί έχουμε και τους μικρούς που έρχονται. Δηλαδή έχουμε Luck, Kaepernick και Wilson, οι οποίοι έρχονται φουριόζοι. Συμφωνούμε. Δεν ξέρω αν θα είναι. Αυτοί θα είναι πιο νέοι, είναι και ο διαφορετικός τρόπος παιχνιδιού. Ποιο άλλο παιχνίδι έχουμε? Να πούμε για το San Francisco Tennessee.
ότι άρχισε Δεν έχουμε και πολλά να πούμε. Ναι, το Tennessee για μένα μια πολύ καλή ομάδα, μια πολύ καλή άμυνα και πήγανε οι 49ers και τους βάλανε στην end zone. Τρέξανε με όλους τους δυνατούς τρόπους, πασάρανε έκαναν και αρκετά λάθη οι Titans όμως. Ναι. Μία interception από το που λένε το Locker ο οποίος γύρισε, πέταξε 2 touchdowns, είχε 300 γιάρδες, αλλά ήταν πολύ αργά όταν ξυπνήσανε. Και οι Titans δυστυχώς, ενώ δείχνουν βελτιωμένοι σαν ομάδα, έχουν δύσκολο πρόγραμμα μπροστά τους. Γιατί δεν έχουν παίξει ακόμα ένα παιχνίδι έχουν με το Houston, που για μένα το Houston έδειξε λίγο να βελτιώνεται με τον καινούριο quarterback, θα τα πούμε και αυτά μετά. Και δεν έχουν παίξει και τα 2 παιχνίδια με την Indianapolis. Οι Texans. Οι Titans. Μπέρδεψες. Απλά οι 49ers που είχαν προβλήματα στην αρχή, δείχνουν σιγά σιγά με πόσες σερινίκες έχουν τώρα. Δεν θυμάμαι. 3-4. Δείχνουν να ξαναγίνονται φαβορί και είναι μόλις μία νίκη μακριά από την πρώτη θέση. Και έχουν τους Seahawks, οι οποίοι είναι στην κορφή τώρα της κατηγορίας τους, τους έχουν στο Σαν Φρανσίσκο, δηλαδή παίζουν εντός έδρας. Ναι. Και αξίζει να το δούμε λίγο, γιατί αυτές οι δύο ομάδες σίγουρα θα είναι στα playoffs, αλλά θα υπάρξει τεράστια διαφορά με το ποια θα είναι πρώτη στην division και ποια δεύτερη, γιατί θα έχει το πλεονέκτημα έδρας. Και οι δύο ομάδες έχουν πολύ καλή έδρα. Συμφωνούμε, αλλά εντάξει είναι νωρίς και νομίζω ότι δεν θα κρυφθούν μόνο από τα μεταξύ τους. Πρέπει να δούμε τι θα γίνει και στα υπόλοιπα division και στα υπόλοιπα παιχνίδια, γιατί φέτος δεν έχουν εύκολο πρόγραμμα. Αν δεν καταφέρουν οι 49ers να κερδίσουν τους Seahawks εντός έδρας, νομίζω είναι χαμένοι. Αν φύγουν. Εντάξει, ναι, προφανώς. Νομίζω ότι όλοι περιμένουν ότι οι 49ers θα κερδίσουν τους Seahawks εντός έδρας. Καλά, δεν νομίζω ότι θα κρυφθεί μόνο εκεί. Όχι μόνο. Ναι, αυτό λέω και εγώ. Αν χάσουνε, κρίθηκε. Αν νικήσουν, όπως επίσης δεν νομίζω ότι οι Titans έχουν κάποια ελπίδα για τα playoff αυτή τη στιγμή με 3-4. Με 3-4, κοίτα να σου πω την αλήθεια, τα wildcard αυτή τη στιγμή στην AFC είναι οι Chargers, που είναι και τα δύο wildcard. Είναι η τρίτη ομάδα από τη AFC οι Chargers και οι Broncos αυτή τη στιγμή. Οι Chargers και οι Broncos, αλλά είναι 4-3, δηλαδή για την έκτη θέση, για το τελευταίο wildcard πίσω από τους Broncos. Είναι στο 4-3 οι τους Chargers, να σου πω κάτι Jets. λίγο, γιατί οι Chargers ας πούμε έχουν να χάσουν παιχνίδια από τους Broncos και από τους Chiefs. Ναι, το ξέρω. Απλά θέλω να σου πω ότι οι καλύτερες ομάδες είναι ακόμα μέσα. Ότι προς το παρόν είναι καλό ρεκόρ. Τώρα από εκεί και πέρα, σε όποια άλλη κατηγορία και να πας και να κοιτάξεις, υπάρχουν ομάδες που παίζουν μεταξύ τους. Και είναι οι κατηγορίες, τουλάχιστον στη δεύτερη θέση, τόσο ανταγωνιστικές, που δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Ποιος θα κερδίσει? Οι Ravens που πήγανε και χάσανε μέσα στο Pittsburgh σε έναν αγώνα. Εμένα αυτός ήταν ο πιο βαρέτος αγώνας. Άξιζε επειδή υπάρχει αντιπαλότητα. Οι Βαλτιμόροι στο Pittsburgh που παίζανε ξύλο. Δεν καταφέρανε να κάνουν ένα καλό πλay. Τουλάχιστον ήταν ενδιαφέρον αυτό. Ναι. Και είναι κλασικό ότι στο Ravens Steelers παίζουν πάντα ξύλο. Ό,τι και να γίνεται παίζουν ξύλο. Πώς φαίνεται. Και άμα κάνω λάθος παίζουν και αυτή την Πέμπτη. Δηλαδή παίζουν 2 σερί αγωνιστικές μεταξύ τους. Αυτή την Πέμπτη. Ναι, έτσι νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Να το δούμε. Λοιπόν. Θα σου το επιβεβαιώσω σε ένα λεπτό. Τι άλλο ήθελα να πω πριν πάμε στα παιχνίδια? Εντάξει, το San Diego νίκησε 24-6 το Jacksonville και μου φαίνεται κάπου εκεί τελείωσε και το εύκολο πρόγραμμα του San Diego, γιατί έχουν δύσκολο μετά. Και πάμε τώρα στα ωραία. Cincinnati διπλό στο Detroit. Ναι, όχι, δεν παίζουν αυτή την Πέμπτη. Οι δύο ομάδες που πάνε φέτος να κάνουν την υπέρβαση σε κάθε περιφέρεια, μάλλον, παίζανε μεταξύ τους στο Detroit και το παιχνίδι κρίθηκε άδοξα με μια βλακή. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Δεν κάνουν την υπέρβαση Bengals. Οι Bengals είναι φαβοροί για την κατηγορία τους. Προσπαθούν να κάνουν την υπέρβαση, λέω. Ήταν 2 σερί χρόνια στα playoffs οι Bengals και τώρα προσπαθούν να προχωρήσουν με τη νέα ομάδα. Αυτό εννοείς, όχι να κερδίσουν την κατηγορία τους. Όχι, στην γιατί κατηγορία νομίζω ότι η κατηγορία τους ήταν το απόλυτο φαβορί. Ναι. Με τέτοιους Steelers, Ravens σε κατευθείαν. Δηλαδή μόνο και μόνο με το όνομα του πρωταθλητή νομίζω ότι κερδίζουν ορισμένα παιχνίδια. Πολύ σημαντική νίκη, νομίζω ότι το χάσανε οι Lions το παιχνίδι. Για τους Ravens λες ότι με το όνομα του πρωταθλητή κερδίσανε. Κερδίζουν ό,τι κερδίζουν, ναι. Δεν ξέρω γιατί μιλάγαμε. Δεν θέλω να τα ακούω. Λοιπόν,
Λοιπόν, νομίζω το παιχνίδι το χάσαν Lions, ξεκάθαρα. Δηλαδή, εντάξει, πήγανε με κάτω από 2 λεπτά να έχουν την μπάλα στην κατοχή τους και πήγανε κατευθείαν να κάνουν touchdown κτλ. Βλέπανε ότι δεν γίνεται, αντί να ξοδέψουν λίγο χρόνο, είπανε δεν δίνουμε την μπάλα στους Bengals. Δεν τους τη δίνουμε και στο κέντρο. Και αυτό το αποφάσισε ο Πάντερ που έκανε μόλις 28 γιαρδών. Δηλαδή... Βέβαια ήταν και αστεία η περιγραφή εκείνη τη στιγμή που γυρνάει και λέει ο εκφωνητής και λέει φοβερό πάντ. Γιατί δεν έβλεπε που πήγαινε η μπάλα, αλλά η μπάλα είχε βγει ήδη στις 28 γιάρδες έξω. Γιατί νόμιζε ότι ήταν... νόμιζε ότι μπορεί να τη στείλει εκτός γηπέδου, ότι θα κάνει home run. Έπαιζε σε άλλο άθλημα αυτός. Και είχαν time out οι Bengals, πήραν κάποιες γιάρδες, σουτάραν το field goal, πήραν το παιχνίδι. Απλά να πούμε ότι η άμυνα των Bengals ξαναέπαιξε ένα απίστευτο παιχνίδι και τα touchdown τα οποία δέχτηκε ήταν στο όριο. Πώς λέμε στο μπάσκετ, όπως και όλα... Ήτανε Calvin Johnson. Αυτό. Όπως λέμε ότι σε όλα τα αμερικάνικα αθλήματα λέμε ότι η καλύτερη επίθεση είναι την καλύτερη άμυνα. Η άμυνα είναι εκεί, προσπαθεί, σε πιέζει, αλλά αν εσύ είσαι σούπερ συγκεντρωμένος και έχεις και το Megatron που είναι... Να σε ρωτήσω κάτι, τι σούπερ συγκεντρωμένος, έχεις δει το δεύτερο touchdown του Megatron? Το είδα, ανάμεσα είναι ένας και 3-4 παίχτες γύρω του. Και πηδάει ανάμεσα σε 3 και μετά την ώρα προσχειώνεται έρχεται και τέταρτος. Ναι, γι' αυτό λέω 3-4, αλλά δεν υπάρχει, δεν γίνεται. Έχουν επιδείξει όλοι, έχουν κάνει την τέλεια άμυνα, έχουν πάει 3 γύρω του. Παρ' όλα αυτά πηδάει και την πιάνει αυτός. Και την πιάνει εύκολα κιόλας. Και αυτό είναι το αστείο. Το πρώτο έχει βάλει τον cornerback στην πλάτη, έχει τεντώσει τα χέρια του, τον έχει βάλει πλάτη, του κάνει screen με το σώμα. Και ο cornerback βγαίνει μπροστά από την μπάλα, μπροστά στην πορεία να τη χτυπήσει, πηδάει, δεν βρίσκει την μπάλα και ο άλλος χωρίς να κάνει κίνηση έχει απλώς το χέρι του. Δηλαδή ο άλλος πήδηξε για να βρει στην πορεία την μπάλα, να βρει την μπάλα στην πορεία της. Και ο άλλος απλά απλώς το χέρι και την έπιασε. Είναι τέτοιο το μέγεθος του. Είναι cheat το να παίζεις με το Megatron τώρα στην επίθεση. Και γι' αυτό ο Stafford δεν λέω ότι δεν είναι καλός, είναι φοβερός και έχει φοβερές μηχανικές για το πώς πετάει την μπάλα. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Δεν κάνει να διαφωνήσει καν. Τον είδα να πετάει την πάσα με το χέρι στα πλάγια, δηλαδή είναι η πάσα η οποία δεν γίνεται ποτέ, λες. Και η μπάλα έχει πάρει το καλύτερο spin που έχω δει στη ζωή μου. Μάλιστα κατευθυνόταν κατευθείαν και προς την κάμερα. Δεν κουνιότανε, δεν άλλαζε πορεία η μπάλα. Πήγαινε κανονικά. Με φοβερό spin εκεί πέρα που την είχε σημαδέψει. Πάρα πολύ δύναμη. Έχει πάρα πολύ δυνατό χέρι. Αλλά έχει μάθει να παίζει με τον Calvin Johnson και όταν δεν μπορεί να παίξει με τον Calvin Johnson ή όταν ήταν τραυματίας εκείνον τον αγώνα ή για οποιονδήποτε άλλο λόγο, πρέπει κάποια στιγμή να παίξει και με κάποιον άλλον, δεν μπορεί να παίξει εξίσου καλά. Γιατί είναι έτσι το Calvin Johnson και την πετάει ψηλά και εντάξει, δεν είναι πάσα αυτή την οποία θα την έπιανε κάποιος άλλος. Είναι η πάσα την οποία πιάνει μόνο ο Calvin Johnson. Πάντως για το Stafford να σου πω ότι δεν μου αρέσει καθόλου ο τρόπος που κινείται μες στο pocket. Είναι ο άνθρωπος που έχει ένα χέρι κανόνι και ενώ μπορεί καθιστός να κάνει την τέλεια πάσα, σαν αυτά που λέγαμε την προηγούμενη φορά με τον Russell Wilson που καθόταν στη σέντρα και την πετούσε 60 γιάρδες, άμα τον δεις πώς είναι το σώμα του, πώς είναι η μηχανική του, δεν βάζει καθόλου δύναμη στο throw με τα πόδια. Κάθεται όρθιος, κάθεται ίσια το σώμα του. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Γιατί έχει τόσο πολύ δύναμη με το χέρι. Μπράβο. Ή δεν χρειάζεται καν να βάλει δύναμη στο σώμα. Που σημαίνει ότι αν είχε σωστή μηχανική θα έκανε πολύ καλύτερα throws. Όχι. Θα μπορούσε να πετάξει την μπάλα πολύ. Γιατί όταν βλέπει το χέρι του defensive lineman στο πρόσωπό του και να του έχει καλύψει οποιαδήποτε πάσα μπορεί να κάνει, γυρίζει το χέρι του και την κάνει πλάγια. Έχεις δει πολλούς quarterback να μπορούν να κάνουν πάσα πλάγια η οποία να φύγει 20 γιάρδες. Η πάσα. Όχι, δεν έχω δει. Και επειδή τις περισσότερες φορές είναι επικίνδυνοι, γι' αυτό δεν το κάνουν και πολλές φορές το έχει κοστίσει κιόλας. Εντάξει, προφανώς το έχει κοστίσει, αλλά το κάνει, πώς να το πω, είναι ακόμα και αυτή η πάσα που είναι επικίνδυνη, φεύγει τέλεια από το χέρι του. Τέλος πάντων. Είναι πλαϊνή πάσα η οποία δεν πηγαίνει 2-3 γιάρδες εδώ πέρα για τον κοντινό παίχτη. Είναι πάσα θα φύγει για 20 γιάρδες κατευθείαν. Νομίζω ότι είναι το θέμα, άμα κάνει καλές πάσεις, είναι το θέμα οι επιλογές του. Δηλαδή οι επιλογές του σίγουρα. Έχει, εντάξει, Και να σου πω κάτι. Έχει δική του τεχνική. Έχει δική του τεχνική, αλλά επίσης ο Stafford πρέπει να το δικαιολογήσει λιγάκι το ότι γενικότερα δεν αισθάνεται άνετα στο pocket πολύ σαν παίκτης, γιατί του έχει κοστίσει πάρα πολύ.
Μην ξεχνάς ότι ήταν 2 χρόνια τραυματίας. Επειδή τον είχαν σκοτώσει, επειδή κάθονταν στο pocket και περίμενε να κάνει την πάσα, την έκανε την πάσα, την έτρωγε και πέθανε μετά. Έβγαινε έξω από το γήπεδο. Έχανε όλη τη σεζόν. Και μετά από τέτοιους τραυματισμούς, ο οποίος είχε ο Στάφορντ, είναι λογικό όταν βλέπεις να μην εμπιστεύεσαι πολύ την offensive line σου, να βλέπεις pass rushers να σου έρχονται από εδώ, από εκεί κτλ. Και να μην ξέρεις τι να κάνεις και να τρέμεις. Να αγχώνεσαι και να κάνεις το λάθος. Ναι, να αγχώνεσαι. Τέλος πάντων. Πάντως και ο άλλος quarterback πήγε καλά σε αυτό το παιχνίδι, ενώ φέτος δεν είχε δείξει τίποτα. Δεν με είχε εντυπωσιάσει ο Ντάλτον. Σε αυτό το παιχνίδι έκανε πολύ καλά throws. Και αυτός έχει το δικό του Megatron στον Calvin Johnson που έκανε το δεύτερο μεγαλύτερο. Καλά. Στον AJ Green λοιπόν. Ναι. Ο οποίος έκανε το δεύτερο μεγαλύτερο play στη σεζόν φέτος. 82 yards touchdown. Ωραίο play. Έκανε κι άλλες, όπως είπα ας πούμε στον Eifert για το άλλο touchdown. Ναι, πολύ ωραίο. Πολύ καλές επιλογές. Εντάξει, μ' αρέσει γενικότερα είναι καλός quarterback, απλά δεν είναι καλός ακόμα στο decision making και στο... Πώς να σου το πω, και στις κρίσιμες στιγμές ακόμα πρέπει να τον δεις λιγάκι. Κατά τα άλλα έχει και αυτός χέρι πάρα πολύ καλό. Μπορεί να τις κάνει όλες τις πάσες. Μ' αρέσει πως τον τελευταίο καιρό έχει βάλει στο παιχνίδι στο short passing game τον Bernard και τον παίζει πάρα πολύ τον Bernard και βοηθάει αυτό όλη την επίθεση να παίρνει τις κοντινές γιάρδες, την κάνει πολύ πιο δύσκολη την επίθεση για οποιαδήποτε άμυνα και βελτιώνεται και ο ίδιος όταν προσπαθείς να κάνεις αυτό το check down και να προσπαθείς να δώσεις τις μικρές πάσες στο receiver που τρέχει πολύ γρήγορα. Αυτό θα του δώσει την αυτοπεποίθηση να δουλέψει και άλλα routes πιο κοντινά. Όχι μόνο τα μακρινά που κάνει στον AJ Green, όχι μόνο σε αυτά που κάνει στη sideline στον Johnson και στον Sanu. Όταν θα έχει επιτυχία με τον και βολευτεί τέλος πάντων αυτές τις πάσες με τον Bernard, θα χρησιμοποιήσει και τους tight ends σε αυτό το ρόλο. Τέλος πάντων. Αυτά για αυτό το παιχνίδι. Cincinnati 5-2. 5-2 αν εξαιρέσεις τη μοναδική IT ομάδα το Kansas City, η οποία απλά έκανε πόσα sacks πάλι και έθαψε τους Texans. Οι υπόλοιπες πρώτες ομάδες σε κάθε division της AFC έχουν από 5-2. Και οι Patriots και οι Colts και οι Bengals τώρα. Ναι. Αυτά. Λοιπόν τώρα, ποιο από τα δύο επίπονα παιχνίδια θέλετε να πούμε? Ποια είναι? 2 μείνανε. Να πούμε για το Kansas City Houston. Εντάξει, το Houston έπαιξε καλά. Να πούμε μόνο για το Houston ότι είχε quarterback, πώς τον λέγανε, Keenan, κάπως περίεργα. Ωραία. Δεν είμαστε καλοί με τα ονόματα. Ο οποίος είναι μια πολύ καλή ιστορία, πρέπει να την γράψουμε κάποια στιγμή νομίζω. Είναι από το κολέγιο του Houston. Είναι από το κολέγιο του Houston, ναι, και είναι τοπικός ήρωας. Και απλά τον φέρανε από εκεί πέρα για να παίξει. Και εντωμεταξύ τα στατιστικά του ήταν πάρα πολύ καλά στο κολέγιο για να μην έχει γίνει καν να έχει πάρει μια μικρή ευκαιρία. Δεν ξέρω γιατί. Και φάνηκε κιόλας έπαιξε αρκετά καλά δηλαδή για το πρώτο παιχνίδι. Να δούμε τώρα που τον μάθαμε. Απέναντι σε πολύ καλή άμυνα. Νομίζω έγινε draft το 10, κάπου εκεί. Από τους Houston, από τους Texans. Πρέπει να τον προσθέσουν μετά. Ως undrafted free agent μετά ή να τον κάνανε sign. Τέλος πάντων. Απλά για να περάσουμε κάθε quarterback... Θες να συζητήσουμε το Broncos Colts ή το Patriots Jets, φαντάζομαι? Δεν με αφήσετε να το πω. Ότι κάθε quarterback πρέπει να τον δει λίγο η άμυνα, οπότε στο δεύτερο παιχνίδι είναι το δύσκολο. Στο πρώτο είναι ακόμα. Έτσι. Ναι, μην αρχίσουμε και λέμε γι' αυτόν μεγάλα λόγια και καλά, δεν είπαμε όχι, όπως έλεγες για το Thad Lewis. Καλά παίζει ακόμα. Δεν μπορώ να καταλάβω ένας quarterback από το δρόμο που μπαίνει μέσα και σου κερδίζει παιχνίδι γιατί δεν σ' αρέσει. Και πήγε να κερδίσει και το άλλο παιχνίδι απέναντι στο Cincinnati. Δεν το κέρδισε αυτό στο παιχνίδι. Εξακολουθώ να το λέω. Ωραία. Και ο Gino Smith δεν κέρδισε το παιχνίδι με τους Patriots. Έβαλαν 17 από τους 23 τους πόντους, ναι, εξαιτίας της άμυνας τους. Ωραία. Εξαιτίας αυτό είναι αμφίβολο. Ξεκάθαρα εξαιτίας. Δεν είναι αμφίβολο, είναι... Βοήθησε η άμυνα, προφανώς βοήθησε. Τι βοήθησε, έβαλε τους 7 η άμυνα. Μετά τους άλλους 3 τους ξαναέβαλε η άμυνα γιατί ουσιαστικά δεν προχωρήσανε και πολύ. Ωραία. Απλά βάλανε ένα field goal και κερδίσανε το παιχνίδι. Πόσα λάθη έκανε ο Thad Lewis?
Δύο νομίζω. Όχι, έκανε 2 fumble, αλλά δεν τα κάνανε recover. Πόσα έκανε ο Tannehill? 3. Μόνο? Είχε μόνο 4 και με τα fumble. Fumble είχε όχι, 3. 1 fumble, 2 interception. Ωραία. Αυτά. Θέλεις να πω άλλα? Ότι εντάξει, ότι ένας εντάξει, προστάτευσε την μπάλα. Τίποτα άλλο. Τι δείχνει. Τι σχέση έχει αυτό? Τι σχέση έχει ο Tannehill με τον Lewis? Ότι ένας quarterback ο οποίος επιλέχθηκε στον πρώτο γύρο, ότι είναι δύο... Τι σχέση έχει ο Tannehill με το αν ο Lewis κέρδισε το παιχνίδι ή αν το κέρδισε ή αν... Ότι ένας καινούριος quarterback... Τα οποία γύρισε το παιχνίδι μόνος του, ουσιαστικά. Ενώ έχαναν 14-0, το γύρισε μόνος του, ουσιαστικά. Ο Tannehill. Δεν σου λέω ότι είναι καλύτερος παίκτης ο Θάλντον Lewis. Απλά ότι δεν είναι του παταματού. Να κοιτάς αυτό που έχει κάνει, δεν είναι να το συνομπάρει κανείς. Εντάξει, είναι ένας συμπαθητικός, αναπληρωματικός quarterback. Τώρα συμφωνήσαμε. Εντάξει. Και εγώ ήθελα να τον θάψω λίγο το Θάλντον Lewis για να πάρεις και εσύ ένα πάτημα και να πεις γιατί δεν βάλανε βασικό το Matt Flynn. Γιατί ακόμα ο Flynn μας... Αλλά δεν το πήρες. Δεν θέλω να το πάρω, αφού είναι καταδικασμένο αυτό το παιδί. Να με διαψεύσει. Ωραία, πάμε στο Patriots. Ο Φλίν, ας πούμε, αν έπαιζε τώρα σε αυτή την επίθεση ο Φλίν, θα είχε πάρει την μπάλα, θα σημάδευε, θα προσπαθούσε να γίνει ήρωας και θα είχε 3 interception και θα γέλεε ο κόσμος. Δεν πειράζει και θα ήταν δίκαιο να κερδίσουν οι Dolphins. Μπράβο. Και ό,τι έκανε ο Barkley που λέγαμε πριν με τους Eagles. Εγώ αυτό προσπαθώ να προασπίσω έναν quarterback ο οποίος δεν έχει επαφή, δεν έχει κάνει training camp με τους receiver και μπαίνει μέσα και προστατεύει την μπάλα. Και είναι όριμος στις επιλογές του, ξέρει μέχρι που τον παίρνει και τελικά. Αφού έχει όλη αυτή τη βοήθεια. Δεν είναι καλός και δεν πάει να κερδίσει αυτό το παιχνίδι. Μα δεν διαφωνήσαμε σε αυτό. Εντάξει. Δεν διαφωνήσαμε σε αυτό. Διαφωνήσαμε στο άμα κέρδισε το παιχνίδι. Δεν θα κερδίσω εγώ το παιχνίδι, ας το κερδίσουν οι άλλοι. Δεν λέω ότι είχε το μεγαλύτερο μερίδιο. Αλλά ότι είχε μερίδιο. Δηλαδή στη νίκη πρέπει να του χρεώσει ότι δεν έκανε βλακίες. Πρέπει να του χρεώσει ότι δεν το έχασε. Παραπάνω. Εντάξει. Τι να πω. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Υπεύθυνη. Εντάξει, ας πούμε τώρα λίγο για τους Patriots λοιπόν, εκεί πέρα, τι παιχνιδάρα που με έκαψε. Σε έκαψε. Τι παιχνιδάρα, γελάει ο κόσμος με τον Tom Brady. Αρχικά να πούμε για τον κανόνα αυτόν τέτοιο, ότι ήταν υπερβολικά δίκαιο το call. Και ότι. Υπερβολικά δίκαιο. Ήταν υπερβολικά δίκαιο το call. Ήταν υπερβολικά άδικο το call. Όχι. Ήταν υπερβολικά βλαμμένο το call. Και θα σου εξηγήσω εγώ γιατί ήταν υπερβολικά άδικο. Μ' αρέσει που με ρωτάς και πες μου εσύ να πάρω. Συγγνώμη, θα πατήσω όλα μετά. Να σου πω κάτι. Είναι ένας κανόνας ο οποίος βγαίνει ο υπεύθυνος που βγάζουν ο αναπληρωτής διευθυντής, ξέρω εγώ. Κάτι τέτοιο ήτανε. Και λέει, κάνει την εξής δήλωση και δεν τρέπεται που την κάνει αυτή τη δήλωση το παλικάρι. Λέει ότι ο κανόνας λέει ότι στη line of scrimmage δεν μπορεί ένας παίχτης σε οποιαδήποτε θέση και να έχει πάρει να σπρώξει συμπαίκτη του. Μπράβο. Ωραία. Για να είναι penalty. Είναι penalty. Όσο εκεί τα λέει πολύ καλά. Ωραία. Πες, είναι καινούριος κανονισμός, έπρεπε να το ξέρουν. Το ψηφίσανε και όλες οι ιδιοκτήτες ομάδας, δεν το βγάζουν μόνοι τους στο NFL. Ακριβώς. Λοιπόν, προφανώς κάποιος το ψήφισε για να. Η πλειοψηφία των ομάδων τον έχει ψηφίσει για να βγει αυτός ο κανόνας. Λοιπόν, περίμενε. Και μετά λέει, και μετά συνεχίζει και συμπληρώνει τη δήλωσή του και λέει: εγώ λέει προσωπικά, λέει, το έχω δει λέει, να γίνεται πάρα πολλές φορές φέτος, άσχετα άμα ήταν η πρώτη φορά που σφυρίχτηκε. Μπράβο. Μα εκεί είναι το θέμα, ότι ο κανόνας προφανώς και υπάρχει, αλλά δεν μπορεί να σφυριστεί σε αυτό το σημείο εκεί πέρα αυτό ο κανόνας. Μόνο σε αυτό το σημείο. Μα το λέει και μόνος του, έχει γίνει πάρα πολλές φορές. Το πιο πιθανό είναι ότι αυτό το πράγμα. Είναι ότι έγινε και στο ίδιο παιχνίδι αυτό και άλλες φορές. Το πιο πιθανό είναι ότι αυτό το πράγμα πρέπει να γίνεται σε κάθε field goal. Κάποιος, εκτός από το extra point που δεν κάνει καν τον κόπο κάποιος για να το κάνει block το extra point. 80 ώρες θα μιλάμε σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάω, σας παρακαλώ, θέλω 5 λεπτά. Και μετά. Θέλεις ρε Βαγγέλη. Θες να πόσες λέξεις μας δίνεις σε κάθε πρόταση, για να ξέρουμε πότε σταματάμε. Ξεκίνησα να πω γιατί ήταν δικαιολογημένος και με διέκοψε άλλος και θέλω να εξηγήσω γιατί. Να σε ρωτήσω κάτι, δεν έχω δίκιο στον εκνευρισμό μου. Αυτό το ότι το λέει και ο ίδιος μόνος του, δηλαδή αυτό αναιρείται. Δηλαδή λέει ότι το έχω δει να γίνεται τόσες φορές και απλά ήταν η πρώτη φορά που σφυρίχτηκε. Ναι. Δεν πάει να πει ήταν η πρώτη φορά που σφυρίχτηκε. Για κάποιο λόγο προφανώς δεν το σφυρίζουν, γιατί είναι ηλίθιος κανόνας. Λοιπόν, ακριβώς. Όπως λέει και ο άλλος ο Πάνος, ο κανόνας πρέπει να βοηθάει το παιχνίδι και όχι να το καταδυναστεύει. Γελάει. Είναι ατάκα του Πάνου αυτή.
Σε περίπτωση λοιπόν που ο παίχτης δεν κερδίζει κανένα πλεονέκτημα, την ώρα που σπρώχνει δηλαδή ο Jones που μπροστά τον άλλο το χοντρούλι, και τελικά δεν εμποδίζουν την μπάλα, δεν την ακουμπάνε την μπάλα, είναι 2 μέτρα πίσω από την πορεία της μπάλας. Όχι, μα ο κανόνας συγγνώμη. Αυτός είναι για το safety του παίχτη. Ο κανόνας δεν είναι για να μην κερδίσει, είναι να μην έχει πλεονέκτημα, για να μην τραυματίσει ο άλλος. Για την ασφάλεια. Το οποίο είναι το ίδιο πράγμα, γιατί και πάλι δεν υπήρχε θέμα ασφάλειας. Μια χαρά ήταν ο άλλος. Δεν υπήρχε δεν έκανε και τίποτα. Και στην τελική, πολλές φορές, αν σφυρίζεται αυτό, πολλές φορές είναι στο χέρι του διαιτητή να κάψει ομάδες. Δηλαδή, έτσι όπως πας να περάσεις πίσω από τον παίχτη, σε αυτά τα moves που κάνουν, που μπαίνει ο ένας και ο άλλος περνάει πίσω του για να πάρει ο πρώτος τον double move και ο άλλος να βγει μόνος του, αυτό μπορεί να δεις ένα χέρι, ξέρω εγώ, να σπρώχνει και για να το σφυρίξει. Είναι πολύ στο διαιτητή. Να πούμε ότι πέρσι ο Γκρονκόφσκι είχε χτυπήσει σε ένα field goal σε μια τέτοια προσπάθεια και οι Patriots ήταν από τους πρώτους που θέλανε, από τις πρώτες ομάδες που θέλανε σε φάσεις που δεν χρειάζεται, που είναι τελείως τυπικές, να υπάρχει κίνδυνος για τους παίχτες. Μα δεν είναι τυπική η φάση. Το ψηφίσανε. Εφόσον το ψηφίσανε, ο διαιτητής μπορούσε να το δώσει και δεν φταίει αυτό σε καμία περίπτωση που οι Patriots χάσανε. Εγώ αυτό θέλω να σου πω. Ότι ακόμα και ο Bill που βγήκε μετά και έκανε δηλώσεις, ο Belichick, έκανε δηλώσεις επειδή του το εξήγησαν οι ίδιοι διαιτητές λάθος. Του είπανε για second level. Του είπανε ότι αρχικά μπορείς, μετά δεν μπορείς κτλ. Και βγήκε και είπε: Μα εμείς δεν το κάναμε στην αρχή, δεν το κάναμε μετά. Και μετά, όταν του εξηγήσανε κανονικά τον κανόνα, λέει: Είχα άδικο. Ήταν ένα χάος. Να πούμε ότι στο παιχνίδι οι διαιτητές σε κάποιες φάσεις, εντάξει, ήταν και. Έχουν γίνει χειρότερα calls. Έχει δοθεί ένα personal foul στον Chandler Jones μετά από ένα play που ρίχνει το running back 5 yards πίσω από τη line of scrimmage, θετικό play. Πάει να τον σηκώσει, πάει να σηκωθεί, άλλος είναι στα 4 και ο Chandler Jones την ώρα που σηκώνεται τον σπρώχνει και πέφτει με το πλάι. Όταν σας λέω τον σπρώχνει, τον ακούμπησε. Μείον 15 yards, field goal range, touchdown αμέσως. Από εκεί που ήταν 3rd and 14 πόσο ήταν, τέτοιο. Όταν ο διαιτητής θέλει. Είχαν δίκιο όμως αυτό. Ναι, είχαν δίκιο, ήταν με το γράμμα του νόμου. Και έχει ξαναδοθεί πολλές φορές σε παιχνίδια αυτό. Μπράβο. Να συνεχίσω ότι είναι αστείο, αυτό θέλω να σου πω. Ότι άτομα τα οποία κοπανίζονται. Δεν είναι αστείο, για να σου πω κάτι, γιατί σε αυτή τη φάση που ο άλλος πάει να σηκωθεί και εσύ τον σπρώχνεις, μπορεί να τον ακουμπάς απλά και να τον σπρώχνεις, μπορεί να δημιουργηθεί ολόκληρο θέμα. Ναι, γιατί καταλαβαίνεις ότι υπάρχει εκνευρισμός. Εντάξει, το άλλο εκνευρισμός. Πας και τους χωρίζεις. Εδώ παίζουν ξύλο καμιά φορά, χτυπάνε τα κεφάλια. Εντάξει, είχαμε αποβολή του Long στο παιχνίδι των Rams με τους Panthers. Γιατί ρίχνανε μπουκέτα. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι ήταν πολύ αυστηρή ποινή. Και ο διαιτητής είναι εκεί για να. Όπως άλλες φορές έχει ευνοήσει τους Patriots, όπως την προηγούμενη εβδομάδα κυκλοφόρησε μια φωτογραφία με ένα holding των Patriots στην τελευταία φάση που νίκησαν τους Saints, έτσι και σε αυτή τη βδομάδα πρέπει να το δεχτούν. Οι Patriots χάσαν το παιχνίδι μόνοι τους και οι δύο βασικοί παίκτες. Συμφωνούμε απόλυτα. Μα δεν σχολιάζουμε τώρα για τους Patriots. Δεν είναι θέμα μα κέρδισαν ή έχασαν οι Patriots. Το θέμα είναι το goal. Ο Brady έχασε μόνος του. Την προηγούμενη εβδομάδα, πριν από 3 χρόνια θυμάμαι, έβλεπα το πρώτο παιχνίδι της χρονιάς ανάμεσα στους Bears και τους Lions, που ο Calvin Johnson πιάνει μία πάσα 50 γιαρδών στο τελευταίο δευτερόλεπτο με 0 χρόνο από μια ομάδα που ήταν χάλια και πήγαινε να τη γυρίσει την κατάσταση. Την πρώτη χρονιά που οι Lions πήγανε καλά, παίρνει την μπάλα και έτσι όπως πέφτει με πλήρη κατοχή της μπάλας με τα 2 χέρια, πέφτει στο έδαφος και αρχίζει και πανηγυρίζει την ώρα που δεν έχει ακουμπήσει τελείως και αφήνει την μπάλα κάτω και σηκώνεται. Και του δίνουν ότι ήταν incomplete pass και από τότε ο κανόνας λέγεται Calvin Johnson Rule. Και χάσαν το παιχνίδι από αυτό. Και χάσαν τα playoffs εκείνη τη χρονιά, μου φαίνεται, από αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, οι Patriots έχουν πάρει πρωτάθλημα επειδή έχει βγει το tack rule. Το tack rule αυτό είναι μεγάλη βλακιά, μην πούμε, γιατί οι Patriots έχουν πληρώσει, έχουν δώσει 2 first round picks, ένα με τον Belichick και ένα με το Spygate. Και τα first round picks είναι παίκτες που παίζουν ακόμα και τώρα, έτσι. Έχουν πληρώσει ό,τι έχουν κάνει και με το παραπάνω. Επίσης υπάρχει και το Tom Brady. Μην ανοιγόμαστε πολύ. Ναι. Και το Tack Rule Game πήγε το παιχνίδι στην παράταση, δεν έδωσε την νίκη. Στον προημιτελικό και τελικά φτάσαν να κερδίσουν το Super Bowl. Οι Patriots το κάνανε σημαντικό επειδή τελικά κερδίσανε. Αυτό λοιπόν, να πω για το παιχνίδι. Ο κανόνας είναι κανόνας και έπρεπε να το ξέρει και έπρεπε να μην το κάνει, να μην σκεφτεί παίχτης να κάνει αυτό που έκανε. Ειδικά εκεί πέρα στο σπρώξιμο είναι πολύ επικίνδυνο γιατί μπορείς να κάνεις κανένα false start, μπορεί να ξεκινήσεις και όταν έχεις αυτό το άγχος πρέπει να είσαι ήρεμος σε αυτές τις περιπτώσεις. Γενικότερα το field goal θα το έχανε, δεν υπήρχε περίπτωση να το κάνει ο Folk γιατί ήταν εκτός range του. Και είδαμε ότι ήταν πολύ κακό ούτως ή άλλως. Ήταν 54 γιάρδες, άστον και την εκείνη. 56. Οποιαδήποτε παράβαση θα ανανέωνε την επίθεση
των Jets. Ήτανε μεγάλη βλακεία. Έχουν γίνει σε όλο το παιχνίδι όργια έχουν γίνει. Συμφωνούμε ότι το έχει χάσει μόνο στον Brady. Ήταν απαράδεκτος. Δεν το έχει χάσει. Δεν ολοκλήρωσε ούτε 50% από τις πάσες του. Ναι. Γιατί? Και δεν έφταιγε ο Ντρόψον. Ωραία. Να τον αναφέρουμε. Αν και τον σημάδευε συνέχεια. Αλλά τι τον σημάδευε? Σημάδευε συνέχεια 10 μέτρα δίπλα του. Να ξεκινήσουμε για τους Jets λοιπόν. Πού θα τη φτάσει εγώ? Να σου πω για το παιχνίδι ότι οι Jets... Κάτσε να σου πω μια στιγμή ότι αυτό που λες δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο. Ποιο? Οι Patriots δεν χάσαν το παιχνίδι. Εγώ είμαι υπέρ γενικά όταν χάνει μια ομάδα, ειδικά όταν είναι η ομάδα μου, δεν κοιτάω ποτέ τι έκανε ο διαιτητής. Δεν με νοιάζει. Μπράβο. Δηλαδή δεν θα κάτσω να πω έχασε επειδή ο διαιτητής. Το ότι οι Patriots πώς χάσανε δεν έχει σημασία. Προφανώς και δεν χάσανε από αυτό γιατί κάνει ένα σωρό λάθη. Αλλά αυτό είναι λάθος. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Παναγιώτη, δεν ο κανόνας... να δίνεις αυτό το call, δεν μπορεί να δίνεις αυτό το call σε εκείνη τη στιγμή. Ο κανόνας πριν 2 χρόνια δεν ήταν. Που ήταν ο κανόνας που δεν θυμάμαι τι έγινε ακριβώς. Που άλλαξε ο κανόνας. Ναι, με το έγινε ένα touchdown και ο προπονητής πέταξε τη flag. Houston και Detroit. μετά του δώσανε ποινή επειδή δεν μπορούσε να πετάξει τη flag και του δώσανε ποινή για καθυστέρηση παιχνιδιού. Μιλάμε για καθυστερημένα πράγματα. Ο κανόνας δεν εφαρμόζεται σαυλαμένος, εφαρμόζει τον κανόνα τώρα. Εφαρμόζει γιατί έτσι είναι. Και νομίζω ότι γενικότερα οι κανόνες πολλές φορές επιλέγονται να δούνε. Βλέπουμε δηλαδή λίγο και την πορεία του παιχνιδιού και μερικά πράγματα τα αφήνουμε και μερικά δεν τα αφήνουμε. Ρε, παιδιά. Αυτό να σου το πω, πώς να σου το πω. Ήταν ξεκάθαρο πρόξιμο για τους Jets. Σε εκείνο το σημείο μπορούσαν να κάνουν πολύ άνετα στραβά μάτια γιατί είδαν ότι δεν επηρεάσε καθόλου τη φάση και παίζουμε φούτμπολ. Αν το να γίνει, ήταν το field goal, ήταν για τα κλάματα. Μπράβο. Πρέπει να βγει και να μην έφτασε καν zone, να πήγε στα πλάγια. Ακούστε λίγο. Όπως και τα holding γίνονται όταν ο running back τρέχει στην πλευρά, έτσι και αυτό ήταν ηλίθιο επειδή δεν επηρεάσει το παιχνίδι. Παρόλα αυτά έχουν γίνει και άλλες ανάπηρα calls, όπως αυτό που είπε ο Παναγιώτης, που απαγόρευσαν στο Σβάρτς να ξαναδεί να κάνει challenge και δεν το έδαν. Το απαγόρευσε οι διαιτητές ενώ θα το βλέπανε επειδή ήταν scoring play, επειδή πέταξε το challenge flag, δεν το είδανε και μέτρησε ένα ηλίθιο touchdown. Ωραία. Ναι. Και έχασε παιχνίδι. Συνήθως αυτά όλα τα calls γίνονται κατά τον Lions. Είναι... αλλά έφταιγε σε αυτό το... Θέλω να σου πω ότι κάποια στιγμή όλα τα plays τα μαθαίνεις. Αυτό έγινε σ' άλλος, επειδή ήταν το τελευταίο play σε ένα παιχνίδι που είναι κλειστό ανάμεσα σε 2 αντιπάλους και ήταν το σημείο. Αν γινόταν στην αρχή του παιχνιδιού, θα το λέγαμε και θα το ξεχνάγαμε. Και ξέρεις γιατί σας κατηγορώ εσάς τους ναι, αλλά δεν έχει, γι' αυτό. Προφανώς και μετράει η στιγμή του παιχνιδιού. Αυτό δεν είναι... Μα γι' αυτό είναι μεγάλο λάθος. Προφανώς έχει σημασία πότε θα το δώσεις αυτό. Και με τον Πάνο. Και απλά θέλω για να... Και οι κανόνες, γι' αυτό βγαίνουν συνέχεια καινούριοι κανόνες. Γιατί το παιχνίδι πρέπει να βελτιώνεται. Και ο κανόνας, το βάλανε αυτόν τον κανόνα και οι άλλοι τον ψηφίσανε για να βελτιώσει το παιχνίδι. Όχι για να το κάνει χαζό. Αυτό το call εν τέλει έκανε το παιχνίδι χαζό. Εκείνο το θέμα. Το οποίο δεν πρέπει. Ο κανόνας μπήκε για να το κάνει καλύτερο, όχι για να το κάνει χαζό. Είναι λίγο ξεκάθαρο. Ο κανόνας μπήκε για να μην τραυματίζουν τους αντίπαλους παίχτες. Ωραία, για να μην πηγαίνει ο άλλος, όχι στη φάση την οποία έγινε. Πώς να σου το πω, είναι και διατυπωμένος λάθος. Γιατί ο κανόνας ουσιαστικά λέει ότι όταν θα γίνει το snap και θα πάνε να συγκρουστούν μεταξύ τους, δεν μπορεί ο άλλος που είναι 200 κιλά απέναντι στον άλλο ο οποίος είναι 200 κιλά να έρθει και ένας ο οποίος είναι 150 και να τον σπρώξει και να φύγει προς τα πίσω την ώρα που έχουν βάλει τη μεταξύ τους δύναμη αυτοί οι δύο παίκτες και να του έρθει ξαφνικά μια άλλη δύναμη και να φύγει προς... Γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για το σώμα του χοντρούλη του δεύτερου που είπαμε να φύγει προς τα πίσω και να τραυματιστεί. Ωραία. Στη συγκεκριμένη φάση ο άλλος ούτε απλά τον ακούμπησε, τον έσπρωξε για να πάει να κάνει τον blog. Ο δεύτερος λόγος λοιπόν ο οποίος έχει γίνει αυτός ο κανονισμός, γιατί κάθισα και το έψαξα, είναι το ότι αυτός είναι ο πρώτος για τον τραυματισμό. Ο δεύτερος είναι για να μην αποκτούν πλεονέκτημα οι αμυντικοί. Γιατί είναι κάτι αντίστοιχο του συμπεριλαμβάνει και έναν πιο παλιό κανόνα ο οποίος λέει ότι ας πούμε ο αμυντικός ο οποίος έρχεται από πίσω για να κάνει block το field goal δεν μπορεί να πηδήξει, να κουμπίσει
τον παίκτη του για να πάρει επιπλέον ύψος. Ναι. Να πατήσει πάνω στον παίκτη. Ωραία, δηλαδή δεν μπορεί να του κάνει άλλο καμνάκι, έλα να φτάσει λίγο στο Θεό για να μπλοκάρουμε το field goal. Ναι. Κατάλαβες. Ούτε να πάει να πηδήξει την πλάτη. Γιατί έχει γίνει αυτό το πράγμα. Να πηδήξει κάποιο την πλάτη, παίκτη του μπροστά για να φύγει πιο μπροστά και να κάνει block το field goal. Δεν έχει γίνει τίποτα από τα δύο. Ο διαιτητής τα βλέπει αυτά τα πράγματα, βλέπει την κατάληξη. Δεν μπορείς να κάθεσαι και να δίνεις αυτό το goal αυτή τη στιγμή. Σωστό ξεσωστό δεν γίνεται. Ωραία. Δόθηκε. Χάσανε. Ναι, εντάξει. Θέλω να σου πω. Και ξενέρωσε όλος ο κόσμος. Όχι, μπορούσαν και ήδη να το είχαν χάσει το παιχνίδι νωρίτερα και ότι στην τελική. Συμφωνούμε, δεν διαφωνούμε σε αυτό το πράγμα. Ότι οι Patriots το έχουν χάσει μόνο στο παιχνίδι γιατί δεν το έχουν καθαρίσει ώρες πριν. Μα σου είπα άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Εγώ αγωνιστικά κοιτάω. Άμα καθόμαστε εσύ καλά κάνεις και κοιτάς αγωνιστικά. Και γι' αυτό θα φάω και το κράξιμο, το κατηγορούμε, το ότι αυτή η ομάδα που λέγεται Patriots έδωσε το δικαίωμα στο Rex Ryan μετά να βγει με πολύ φάκι στην συνέντευξη τύπου και να πει ποιοι είστε εσείς οι δημοσιογράφοι που μας είχατε 32ους στα Power Rankings εδώ, σωστά τα λέει. Και είμαστε 4-3. Καλά τους λέει. Σωστά τα λέει. Ναι. Εντάξει, δεν κοιτάει λίγο τα μούτρα του το ότι έχει κερδίσει τους Bucks επειδή έκανε ο άλλος ηλίθιο πέναλτι. Μιλάμε για τις 2 από τις 4 νίκες τους. Τους Patriots επειδή δώσαν ένα ηλίθιο κόλ και επειδή παίζανε απαράδεκτα. Τώρα εντάξει τώρα, γελάει ο κόσμος. Ρε εσύ, οι Jets και είναι στο 4-3. Και είναι κλασικός Rex Ryan, απλά επειδή πήγε σε winning record σε μια χρονιά την οποία περίμενε ότι θα είναι απόλυτη αποτυχία. Κάθε μονή αγωνιστική και να πει τα δικά του. Όταν θα είναι σκατά πάλι το ρεκόρ του στο τέλος της σεζόν και θα έχουν πάει σκατά, να δω τι θα βγαίνει και θα λέει. Ναι, είναι και η μονή που έλεγε την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι, είναι η μονή αγωνιστική. Ναι. Την επόμενη θα χάσουν. Γιατί είναι και ο τρόπος παιχνιδιού του Gino Smith που δεν εμπνέει καμία εμπιστοσύνη. Να πω ότι. Δεν έπαιξε καλά ο Gino Smith. Αγωνιστικά λοιπόν, να πω ότι οι Patriots δεν μπορούν να παίξουν αντίπαλοι με ομάδες που έχουν τόσο ισχυρή defensive line. Και όχι οποιαδήποτε defensive line, όχι defensive line που να έχει καλούς defensive ends, defensive line που να πιέζει το pocket από μπροστά, να του έρχονται οι defensive line στα μούτρα του Brady. Η defensive line των Jets δεν είναι μία από τις καλύτερες, επειδή είχαμε αυτή τη συζήτηση και παλιά. Δεν είναι μία από τις καλύτερες που υπάρχουν στο πρωτάθλημα. Γιατί πολύ απλά έχει ίσως το καλύτερο δίδυμο defensive tackles και δεν έχει καλούς defensive ends. Οι defensive tackles κάναν όλη τη δουλειά και ειδικά απέναντι στο center που δεν είναι και ο καλύτερος μας offensive lineman, το Wendell, κάνανε πάρτι. Στο δεύτερο ημίχρονο το σκόρ στο πρώτο ήταν 17-10 με ένα pick 6 του rookie cornerback που πήραμε φέτος του Logan Ryan στο Gino Smith. Η επίθεση πήγαινε καλά, λίγο ο Gronk έπαιζε, έκανε αντιπερισπασμό και παίρνανε εκεί οι υπόλοιποι κάποια picks. Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε με διαδοχικά sacks των Jets απέναντι στον Brady. Τον πήγαινε συνέχεια μέσα στις 20 του γιάρδες και κάνανε συνέχεια punt οι Patriots τουλάχιστον στο τρίτο δεκάλεπτο. Το punt αυτό όταν το κάνεις από την end zone, στην αντίπαλη ομάδα δίνει την μπάλα στις 50 γιάρδες. Είναι στην περιοχή σου χωρίς να έχουν κάνει τίποτα, χωρίς να έχει πατήσει ο quarterback το πόδι στο γήπεδο. Πόσο σου έλειψε σε αυτό το παιχνίδι ο Walker? Εντάξει. Μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία, αλλά και όταν υπήρχε ο Walker και όταν υπήρχε ο Hernandez, όταν ήμασταν τόσο πίσω δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. Δηλαδή. Διαφωνώ. Νομίζω ότι γενικότερα ο Brady και έκανε πολύ λάθος. Το μόνο πράγμα που έπρεπε να κάνει είναι απλά να παίζει γρήγορα. Αυτό το έβλεπε ότι στο no huddle οι Jets είχαν πρόβλημα. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν το συνέχιζε. Γιατί δεν έχει το personnel να παίξει no huddle. Για να παίξει no huddle, ειδικά στην περίπτωση των Patriots, πρέπει να παίξει και λίγο run. Φέτος η μεγαλύτερη απουσία εκτός από τον Gronkowski είναι ο Verin. Είχαμε μέχρι πέρσι 2, τον Woodhead και τον Verin, και τώρα δεν μπορούμε να παίξουμε να τρίξουμε την μπάλα στην εξωτερική. Είναι πολύ προβλέψιμο. Στο run, γι' αυτό και στην παράταση. Εντάξει, δεν δίνει πολλές ευκαιρίες στο Ridley και στον. Ο Ridley κάνει drop. Ο άλλος είναι αργός. Έχουν γίνει κάποια λάθη σε screen plays που γίνανε κάποια καλά plays και ήρθαν πίσω με flags. Έτσι. Να μην τα πολυλογούμε. Το παιχνίδι δεν χάθηκε μόνο από τον Brady και τον τρόπο, επειδή μετά το pick 6 που έκανε και τα sacks που είχε φάει, έπεσε σαν γκότα.
Έκανε το ένα throw χειρότερα από το άλλο ήταν. Τα πετούσε πολύ δυνατά για να μην μπορούν να τα κάνουν interception αμυντική και δεν μπορούσαν ούτε οι ίδιοι του receivers να τα βρουν. Το παιχνίδι το έχασε ο Μπέλιτσικ επειδή έβαλε τον πιο αργό του linebacker με γρήγορο tight end και έβαλε έναν ψηλό cornerback με τον πιο γρήγορο receiver των Jets, το Gurley. Τους κάνανε ό,τι θέλανε στην επίθεση. Αυτά χωρίς τους τραυματισμούς των Patriots δεν θα συνέβαιναν. Σε καμία περίπτωση. Θα έπαιζε ο Μέγεκ. Οι ομάδες πρέπει να ζουν με τους τραυματισμούς τους. Πρέπει. Απλά όταν η ομάδα, η άμυνα δίνει τόσες ευκαιρίες στον Brady να κερδίσει το παιχνίδι και αυτός δεν τα καταφέρνει, τότε αφήστε με να είμαι χαρούμενος τουλάχιστον για την άμυνά μου. Έτσι. Εντάξει, η άμυνά σου θα είναι καλή. Προσπάθησε. Και προσπάθησε, σε αυτό το παιχνίδι δεν έπαιζε και τα Λίμπ, έτσι. Για μένα οι Patriots μπορούν να κερδίσουν οποιαδήποτε ομάδα στην AFC μαζί και με τους Broncos που θα τα πούμε σε λίγο. Εκτός από τους Chiefs που έχουν πολύ καλή defensive line, τους Bengals. Καλύτερα να μην τους βρεις τους Chiefs γιατί δεν τον βλέπω να φεύγει ζωντανός ο Brady από τον αγώνα. Λοιπόν, έχουν πολλά κενά και φέτος οι Patriots δεν πάνε για κανένα. Με όλα αυτά που έχουν γίνει φέτος δεν πάνε ίσα ίσα να παίξουν στα playoff για να πάρουν εμπειρίες οι rookies, έτσι, και στην άμυνα και στην επίθεση. Να πούμε όμως και για τον Belichick, που μου σπάσει τα νεύρα, το χειρότερο πράγμα που έχει κάνει σαν προπονητής αυτή τη σεζόν είναι ότι δίνει την μπάλα, είναι το kick-off return. Όσο και να φαίνεται αστείο, στα special teams, όλα τα special teams των Patriots, ακόμα και όταν παίρνεις την μπάλα, όταν σου έχουν σκοράρει, υποδέχεται την μπάλα ο Blunt, είναι ο πιο ογκώδης kick-off returner στην ιστορία του NFL, μου φαίνεται. Στατιστικό επίσημο είναι αυτό. Παίρνει την μπάλα και δεν φτάνει ούτε στις 10 γιάρδες. Την παραλαμβάνει την μπάλα στην end zone. Είναι μία απλή κίνηση να γονατίσει μακριά από τις 20 γιάρδες. Με ένα touchback απλό και ωραίο να πάρει την μπάλα να την υποδεχτεί στην end zone, να ξεκινήσει στις 20 γιάρδες. Μπορεί απλά να μην υπάρχει στο σκηνικό και να αφήσει την μπάλα να φύγει πίσω. Μπράβο. Παιδιά, κάθε φορά που παίρνει την μπάλα, και μιλάμε τώρα στην αντίθεση στο kick-off return από τον Edelman που είναι στο punt return που κάνει τα πάντα αυτό το παιδί. Που είναι πάρα πολύ καλός. Έκανε ένα πολύ ωραίο punt return. Έκανε πολύ ωραίο. Έκανε 3 τζουκς. Χάθηκε ξαφνικά. Χάθηκε, ναι. Έδωσε 25 γιάρδες έξτρα στην ομάδα. Έσπασαν κάτι και σφράγαλοι. Ο Μπλαντ αναγκάζει τους παίκτες, επειδή είναι αργός, τον φτάνουν οι αντίπαλοι special teamers και αναγκάζονται οι παίκτες του να κάνουν block in the back. Οπότε και 25 και 30 γιάρδες να πάρει τελικά. Το play πάει πίσω με flag. Και ο Brady έχει ξεκινήσει σε όλο το τρίτο δεκάλεπτο, σε όλο το διάστημα που γυρίζει το παιχνίδι. Σήμερα να δικαιολογήσει το Brady. Δεν δικαιολογώ. Αφού η γιαγιά σου να ήταν μέσα, αυτές τις πάσες θα τις έκανε καλύτερα. Εγώ τα λέω. Θυμάμαι, είχαμε κάνει ένα head to head τώρα την προηγούμενη εβδομάδα που λέγαμε για το Welker. Και είχα γράψει εγώ, όχι αν και όπως ξέρετε και εσείς οι δύο, ο Welker είναι ο αγαπημένος μου Patriot, ίσως ο αγαπημένος μου παίκτης. Και τον έβλεπα και χτες και με έπιανε η ψυχή μου. Σε ένα τέλειο κόσμο που ο Brady θα είχε το Welker, θα έκανε αυτά που έκανε με το Welker, αλλά θα προσπαθούσε να βελτιώσει και τους υπόλοιπους γύρω του. Ο Brady, κοιτώντας τα νούμερά του, κοιτώντας να κερδίσει, έχοντας το μάτι του θολωμένο επειδή είναι συνέχεια μέσα στα νεύρα και αρχίζει και φωνάζει, γιατί είναι τέτοιος χαρακτήρας, παίκτες rookies quarterbacks δεν τους βοήθησε ποτέ. Αν τον έπιανες με τη μία, αν έμπαινες μέσα στον ψυχισμό του Brady τέλος πάντων, ήσουν μέσα στην ομάδα και έπαιζες και είχες και απίστευτα νούμερα και ο Brady σου πετούσε την μπάλα. Αν όχι, ήσουν απαρελθόν. Είτε σε λένε ο Τσότσινκο, όπως το λένε, είτε σε λένε Lloyd. Τι να πω. Απλά δεν δίνει πολλές ευκαιρίες το παιδί. Απλά δεν δίνει ευκαιρίες. Δεν δουλεύει με τους καινούργιους receivers. Ναι, αλλά δουλεύει πάρα πολύ με τον Dropson. Μπορείς να μου το εξηγήσεις. Πλέον με αυτούς που την πιάνουν βασικά. Ναι, αλλά ο Dropson δεν την πιάνει. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί του τη δίνει. Δεν την πιάνει κανένας φέτος γιατί είναι όλοι άσχετοι. Αυτό λέμε. Πλέον αναγκάστηκε. Πλέον όλους αυτούς που του έχουν πάρει δίπλα του αναγκάστηκε να τους πετάει την μπάλα. Τουλάχιστον μέχρι σε αυτό το παιχνίδι. Τώρα που γύρισε ο Gronk, στα τελευταία κρίσιμα σημάδευε συνέχεια τον Gronk. Δεν μπορείς να τον βρεις πουθενά αυτόν τον άνθρωπο, τον Brady. Και κάποιος... Καλά δεν κάνει ρε Ευαγγέλη, εγώ δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το κακό σε αυτό το πράγμα. Στα κρίσιμα όλοι οι quarterback πάνε εκεί πέρα που εμπιστεύονται. Λογικό δεν είναι. Το παράκανε. Αυτό θέλω. Συμφωνούμε ότι το παράκανε, αλλά είχε επιτυχία για τους Patriots. Ναι, αλλά όταν αυτό το πράγμα είχε απογοητεύουν συνεχώς, δεν μπορεί να τους εμπιστευτεί στην κρίσιμη στιγμή. Δηλαδή, όταν του πετάς του Dropson τόσες φορές την μπάλα και τη χάνει μέσα από τα χέρια, τι να κάνεις? Θα την ξαναπετάξεις? Σε αυτό το παιχνίδι δεν την έχασε καθόλου. Δεν είναι, να σου πω κάτι, δεν είναι σε αυτό το παιχνίδι, όχι, γιατί ήταν έχασε, αλλά
Γιατί την πέταγε 10 μέτρα μακριά. Πόσα target είχε ο Γκρονκόφσκι? Είχε 8 κάτσεις, νομίζω πρέπει να έχει τουλάχιστον 16 target. 17. Πολύ κοντά. Ο οποίος δεν χάνει πάσα για πάσα συνήθως. Ναι. Δεν φεύγει κάποια πάσα από τα χέρια του. Εντάξει, του φύγε στο τέλος που μπορούσε να πάρει μόνο στο παιχνίδι που ήταν τέτοια. Εντάξει, συμφωνούμε. Εκεί έχασε όμως είχε ήλιο πολύ. Αλλά... Και όχι, και μια άλλη πιο πριν. Όχι αυτή που του πέρασε μέσα από τα χέρια, την άλλη που πήγε να κάνει με το 100. Εδώ πέρα. Δεν είναι όλοι οι Λάοι, Βαγγέλη. Μπράβο. Οι οποίοι δεν τους ενδιαφέρει άμα θα κάνουν 15 interception ή όχι. Απλά να φτιάξουν και να βρουν την επαφή τους με τον καινούριο receiver. Άρα... Είτε λέγεται αυτός κάποτε λέγονταν Cruz, είτε κάποτε τώρα λέγεται Randall. Είτε κάποτε λέγονταν Hicks. Πάμε λοιπόν στην προηγούμενη αγωνιστική που λέει ότι ο Brady είχε τα θετικά του και τα αρνητικά του και κάπου εκεί πετάχτηκε η Παναγιώτης και με κοροϊδεύε και μου λέει έλα έχει και αρνητικά. Ότι ο Brady το θετικό του είναι ότι φυλάει την μπάλα. Το αρνητικό του είναι ότι σε τέτοιες περιπτώσεις που απασχολείται τόσο πολύ με το να φυλάξει την μπάλα, χάνεται ευκαιρίες για να κερδίσει το παιχνίδι. Βλέπει τον ύπνο του pick 6, πώς να το πούμε. Έκανε ένα και τώρα στα επόμενα παιχνίδια. Δεν έχει κότσι ίσως το παιδί. Δεν έχει, όχι αλήθεια. Είναι ευνοχισμένος και είναι ευνοχισμένος από τον τρόπο που παίζει και η επίθεση. Από τον τρόπο που τον μπλοκάρει και η offensive line. Πώς έχει κανένα κόμπλεξ από τα 2 Super Bowl τα οποία έχει χάσει τα τελευταία? Έχει μεγάλο. Μήπως βλέπει κανένα giant εκεί πέρα να πετάγεται για να του κάνει κάπως έτσι. Όχι, αλήθεια το πιστεύω. Και θυμίζω και στο προηγούμενο παιχνίδι που έγινε ήρωας, ότι και στο προηγούμενο παιχνίδι έχει κάποια throws του, δηλαδή ήταν το ένα πιο παράδειγμα από το άλλο. Έτσι. Εντάξει, αλλά το τελευταίο drive ήταν φοβερό. Ήταν φοβερό. Στο τελευταίο drive όμως έκανε αυτό που ήξερε καλύτερα. Σημάδευε του παίκτες στο κέντρο, έτσι. Ναι, αλλά έδειξε την αξία του, να σου πω κάτι. Και σε αυτό το παιχνίδι με τους Jets δεν την έδειξε. Ήταν πολύ κακό. Προφανώς δεν είναι και η καλύτερη χρονιά του αυτή. Ναι. Αλλά μιλάμε ότι είναι άσχετη οι receivers. Είναι άσχετη πραγματικά. Πες μου μια ομάδα, άμα βγάλεις τον Αμεντόλα και τον τέτοιον. Και τον Γκρονκόφσκι. Όχι, μην βγάλεις τον Γκρονκόφσκι. Βάλει τον Αμεντόλα, ο οποίος είναι τη μισή σεζόν τραυματίας, και πες μου μια ομάδα χειρότερο από τις αυτές που έχουν μια ελπίδα, έτσι μου πεις τώρα. Ήθελα να σου πω. Όχι, ήθελα να σου πω Jaguars, αλλά έχουν τον Blackmon που μου αρέσει. Που τις μισές πάσα τις έπιανε. Έχουν και το Shorts που είναι καλός για αυτό. Ναι. Άστο, ούτε του Jacksonville δεν ξεπερνάω. Τέλος πάντων, να πούμε... Έχουμε και άλλο ένα παιχνίδι και να πούμε και τα νέα, γιατί το έχουμε τραβήξει πολύ. Ναι. Να σου τελειώσω θα το πούμε γρήγορα το παιχνίδι, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει να πει για τους Broncos ο Βαγγέλης. Όχι, ένα όνομα ήθελα να πω για τους Patriots, ότι φέτος η μεγάλη μου ανησυχία και ένας από τους αγαπημένους μου παίχτες πάει πάρα πολύ καλά, και ειδικά τώρα με τις άλλες απουσίες φαίνεται η συμβολή του, ο Chandler Jones. Μπράβο. Και δεν είναι μόνο ένας defensive end που σταματάει το run, έχει κάνει και πόσα sacks. Και γι' αυτό λέω ότι φέτος έχω άμυνα και τουλάχιστον γι' αυτό είμαι χαρούμενος. Έτσι. Δεν ξέρω όσοι μας ακούνε ο πάδι τον Πέτρο. Αλλά έλειψε ο Μέιο. Αλλά μην το λείψουμε και αυτό, γιατί, όλοι λείπαν. Γιατί θα έχεις άλλα 5 λεπτά μετά να μιλάς για τον Μέιο. Να πούμε για τους Colts. Να πούμε για τους Colts, οι οποίοι κάνουν τεράστια νίκη. Οι οποίοι δεν ξέρω τι πίνουν φέτος. Την οποία δεν ξέρω εγώ άμα εσύ πήγες να την προβλέψεις, αλλά εγώ την είχα προβλέψει. Όχι, εγώ γιατί την είχα πολύ ξεκάθαρη. Σε καμία περίπτωση. Δεν ξέρω τι, εσύ είχες βάλει Denver στο πίκε. Εγώ επειδή είναι regular season νόμιζα ότι θα την έκανε τη δουλειά του ο Peyton, αλλά τελικά choke γιατί είχαν ανοίξει την οροφή επίτηδες. Ναι. Το άλλο που πρέπει να πω είναι ότι η άμυνα των Colts ήταν αυτή που γύρισε το μάτσο. Με το safety που έκανε, το interception που έκανε και όχι, με ένα fumble του Holiday, το οποίο άδικα δεν τους δώσαν αρχικά touchdown, έτσι. Το σφύριξε άλλος, το βάλανε στην επόμενη φάση. Αλλά άμα δεν το βάζανε βέβαια στην επόμενη φάση, μπορεί να συζητάγαμε τώρα για αυτό. Ακόμα, ακριβώς. Γιατί να σου πω κάτι, το οποίο είναι πολύ λάθος του διαιτητή αυτό, για μένα, γιατί από τη στιγμή που ήταν turnover, άμα είχε βγει εκτός γηπέδου, θα είχε γυρίσει το παιχνίδι εκεί πέρα. Μπορούσε να δώσει το touchdown, turnover, και επειδή ήταν turnover θα γινόταν αυτόματα review και θα βλέπαν ότι είχε βγει έξω και θα το γυρνάγανε τη φάση. Το οποίο το κάνουν πολλές φορές. Ναι, το κάνουν πολλές φορές. Αυτή τη φορά όμως ο διαιτητής είπε ότι βγήκε έξω. Αναγκαστικά αφού βγήκε έξω τον είχε εκτός τη φάση, είχε σφυρίξει, είχε τελειώσει τη φάση. Νεκρή φάση, ναι, και οπότε δεν μπορούσε να μετρήσει το touchdown μετά και έπρεπε να συνεχίσουν από εκεί πέρα που έγινε το fumble recover. Ναι.
Τέλος Πάλι πάντων. καλά που το βάλανε, πραγματικά. Να πούμε λοιπόν. Βελτίωσε λίγο τα στατιστικά του Λακ. Εντύπωση μου έκανε το match-up του Welker με τον Butler, ο οποίος στην αρχή ήταν αυτός, για μένα ήταν αυτός που έδωσε την νίκη στους Colts, ο Butler. Τους πήρε από το χέρι και τους την έδωσε. Στα πρώτα... Και ο Vontae Davis έπαιξε καλά. Γιατί όσες φορές σημάδευε τον Welker ο Manning, του έκανε 2-3 stops στην αρχή και ξαφνικά μέχρι το τελευταίο εφιαλτικό για τους Colts, το τελευταίο 15 λεπτό, συγγνώμη. Εντάξει, αλλά έπαιξε πολύ καλά. Ήταν πολύ καλές οι πάσες. Μέχρι το τέταρτο δεν σημάδευε το Welker. Με αποτέλεσμα οι Broncos να πάνε στο running game και να κάνουν πολλά λάθη. Σημάδευε, ήταν πολύ κακή η επιλογή. Όλες οι επιλογές των Broncos στην επίθεση ήταν πολύ κακές. Και το αδύναμο του σημείο, εκτός από την άμυνα που πλέον οποιοδήποτε μπορεί να τους νικήσει, και εκτός από τα λάθη που ακόμα και το Jackson λέγαμε ότι άμα έχει καλύτερη διαφορά στα turnovers μπορεί να κερδίσει τους Broncos. Είχαν 3-1 ήταν τα λάθη για τα... Εντάξει, είσαι λίγο υπερβολικός τώρα σε αυτό που λες. Για να δώσεις το point σου. Ναι, είμαι υπερβολικός, αλλά σε αυτό το match που ήταν 3-1 και είχαν 3 οι Broncos και 1 πώς το λένε, οι Colts. Οι Colts, ναι. Οι Colts, το match πήγε άνετα στους Colts, έτσι. Εντάξει, δεν πήγε άνετα. Με το τρίτο κρίθηκε. Το τρίτο turnover, το fumble λίγο πριν από την end zone, κρίθηκε. Δηλαδή, εκεί που θα σφιγγότανε μετά οι Colts και θα είχαν να διαχειριστούν και το χρόνο και τα υπόλοιπα, πήραν την μπάλα χωρίς να πάθουν τίποτα στην άμυνα. Λοιπόν, αναγκάστηκε πολύ Γενικότερα να πεις ότι οι Colts παίξανε το σύστημα που είχαν παίξει και οι Giants απέναντι στους Broncos, παίζοντας με πολλούς defensive back. Ναι. Αλλά ήταν δεν την πληρώσανε οποίοι στο running game. Δεν την πληρώσανε. Όχι, γιατί έπαιξε καλά η τέτοια τους. Εντάξει, στην αρχή πήγαινε πολύ καλά το running παιχνίδι των Broncos. Στη συνέχεια σφίξανε οι Colts. Γιατί στην αρχή ο Μωρίνο κάθε touch που έκανε έπαιρνε 8 γιάρδες. Στην αρχή του παιχνιδιού, ναι, που ήταν μπροστά οι Broncos. Στην αρχή κάποια draw plays, ναι, αλλά σε κάποια third and ones και σε κάποια τέτοια δεν κατάφεραν να το ήταν ψηλό obvious. Ναι, στα obvious running plays δίνανε την μπάλα. Στα obvious running plays νομίζω ότι γενικότερα η επιτυχία του Μωρίνο φέτος είναι το ότι υπάρχουν 4 πιθανοί wide receiver μαζί με τον Julius Thomas τώρα, οι οποίοι μπορούν να σου κάνουν τη ζημιά. Και είναι όλοι match-up. Και όμως επιλέξανε να κάνουν running game και αναγκαστήκανε να επιστρέψουν την μπάλα με πάνω στους Colts, έτσι. Πολύ καλός ο Andrew Luck. Πολύ καλός. Πολύ καλή και δεν πολύ καλός, να σου πω κάτι, ήταν και λίγο τυχερός βέβαια, γιατί πέταξε ειδικά στο πρώτο ημίχρονο 2 πάσες είδα, οι οποίες έπρεπε να είναι εύκολα interception. Απλά δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έγιναν. Γιατί είναι η αμυνάρα των Broncos. Ήταν πολύ κακός ο Bailey, ο οποίος τραυματίστηκε. Πολύ κακός. Ναι. Εγώ ήθελα 3 πράγματα να πω. Ότι ναι, το ένα ήταν για τον Bailey, ο οποίος είναι το πουλέν μου, γιατί είναι ο καλύτερος corner που προσωπικά έχω δει στη Λίγκα. Και γύρισε τώρα και τραυματίστηκε κατευθείαν με το που γύρισε στο ίδιο μάτς. Εκνευρισμένος πολύ. Ναι. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι οι Broncos πάνε στο επόμενο παιχνίδι όντας οι χειρότεροι, έχοντας δώσει τις περισσότερες γιάρδες σε πάσες στη Λίγκα. Γιατί δεν έχουν παίξει Giants ακόμα. Και το τρίτο ήταν ότι έκανε ένα σχόλιο την προηγούμενη εβδομάδα θα αρχίσουν τα θέατρα και είδαμε από το Λακ ένα πολύ ωραίο flop. Ναι, γιατί είναι τέτοια η φύση πλέον, είναι τέτοια η φύση των σφυριγμάτων 15 γιάρδες που δίνουν τα πάντα με το που θα πέσει ο quarterback ή ο receiver. Ναι, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να το ξεχάσεις αυτό, γιατί για την ομάδα των Colts πώς να σου το πω, το έφερε στα ίσια ο πλέον θεός όλων των Panther. Θα τον έχουν όλη φωτογραφία κάπου. Αυτός ο τύπος εκεί που πήγε και έκανε το τάκι στον Holiday. Αυτό ήταν εκπληκτικό. Ναι. Και αυτό ήταν. Αυτό στην αρχή μου φάνηκε helmet to helmet. Ναι, αυτό πρέπει να είναι το high. Δεν υπήρχε. Τι εννοεί σου φάνηκε? Ήτανε helmet to helmet. Εγώ το άκουσα εδώ, ξύπνησα. Τέλος πάντων. Αλλά ήτανε Panther, δεν δίνεται αυτό. Ο Panther βρήκε το receiver λοιπόν. Γιατί άμα το έδινες αυτό το πράγμα, ενώ έχει κάνει Panther τέτοιο tackle,
και το έδινε σε αυτό το πράγμα, θα υπήρχε περισσότερη διαμαρτυρία από το πέναλτι που δώσανε στους Jets. Και ο άλλος είναι running back και τους running back τους χτυπάμε. Μόνο receiver και quarterback δεν μπορούμε να χτυπάμε. Λοιπόν, τι άλλο, με απογοήτευσε ο Ντεμάριους Τόμας από τους Broncos, ενώ πολύ καλά πήγανε χωρίς να κάνουν drops. Γκούχου για τον προηγούμενο αγώνα στο San Diego. Οι receivers των Colts, έτσι. Γιατί την προηγούμενη ήταν ένας πιο απογοητευτικός από τον άλλον. Επίσης βλέπω τους Colts λίγο μπερδεμένους με το τι θέλει να κάνουν με τον Richardson. Όλα τα... μπερδεμένους, θα σου πω. Βασικός running back έπαιξε ο Brown. Έκανε και ένα λάθος μεγάλο, ένα fumble. Ο Richardson έκανε ένα fumble, ναι βέβαια εντάξει. Είναι από αυτά τα fumble, θα σου πω εγώ, δεν θέλω να υπερασπιστώ τον Richardson, απλά είναι ένα από αυτά τα fumble τα οποία εγώ δεν τα χρεώνω στο running back. Και να σου πω κάτι, γιατί έχουν πέσει 4 πάνω του και λέει ο εκφωνητής κιόλας ότι πέσε κάτω. Πού να πέσει κάτω, αφού δεν τον αφήνουν να πέσει κάτω. Να πέσει. Πώς να πέσει, αφού τον έχει πιάσει ένας για να μην πέσει κάτω και άλλοι δύο του βγάζουν την μπάλα από τα χέρια. Να πέσει πριν φτάσει. Να πέσει πριν φτάσει εκεί. Εδώ είναι αυτό που ήθελα να σας... Δεν γίνεται, γιατί είναι η φύση του running back, ειδικά του συγκεκριμένου running back, του να πάει και να σύρει τους αμυντικούς. Αλλά όταν βλέπεις ότι έχει σταματήσει το forward progress, σφύριξέ το ρε διαιτητή. Μπράβο. Αυτό. Κάποια στιγμή θα την πάρουν, δεν μπορεί να την κρατάει όλη την ώρα με νομίζω ότι βγήκε γρήγορα η μπάλα. Δεν ήταν ότι είχε χρόνο ο διαιτητής να του σφυρίξει. Όχι, είχε σταματήσει να κινείται η μάζα εκεί πέρα των παικτών. Είχε σταματήσει. Τέλος πάντων, εγώ νομίζω ότι δεν είχε χρόνο, αλλά τέλος πάντων. Λέμε για το field goal ότι είναι αχρίαστο και ότι δεν πρέπει ο ένας να σπρώχνει τον άλλον. Και σε αυτά τα plays σκοτώνεται κόσμος, έτσι. Που πάνε 3 και 4 παίκτες και σπρώχνουν ένα running back ο οποίος τις περισσότερες φορές είναι το μισό βάρος από αυτούς που έχει πίσω του και μπροστά του. Που λέμε για το play. Όχι, θέλω να θα γίνει οι running backs για αυτά τα πράγματα. Ναι, ειδικά κάτι running backs τύπου Richardson. Πρέπει να ζουν για αυτά. Απλά νομίζω ότι η offensive line των Colts είναι η χειρότερη που έχω δει λοιπόν στο σχηματισμό gap. Κάθε φορά που τρέχει ο Richardson φαίνεται που θα τρέξει και δεν υπάρχει χώρος. Είναι μια μάζα. Είναι μια μάζα. Δεν υπάρχει ούτε ένα κενό. Δεν έχω δει όσες φορές παίζουν, δεν έχω δει ούτε ένα κενό. Πολλές φορές, εντάξει, το Richardson μπορείς να τον κατηγορήσεις. Είναι και ψαρωμένος ακόμα στη νέα του ομάδα, δεν ξέρει το σύστημα, μπλα. Πολλές απουσίες από guards, δεν έχουν παίχτες, οι βασικοί έχουν φύγει κάποιοι βασικοί guards όπως ο Donald Thomas που ήταν ένας από τους καλύτερους παίχτες στο run και πλέον αναγκάζονται να τρέξουν με αυτούς που έχουν οι Colts. Ωραία. Ο Richardson θα μπορούσε πολύ απλά όταν βλέπει την offensive line να μην έχει καμία τρύπα, να σταματήσει και να πηγαίνει στην εξωτερική. Έτσι, έχει ευθύνες κι αυτός. Αλλά είναι ένα χάος. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να συνεχίσουν έτσι, να τρέξουν. Και ο Donald Brown 1-2 φορές προσπάθησε να τρέξει την μπάλα από το κέντρο. Και ενώ ο Richardson, ξέρω εγώ, έμενε στη line of scrimmage και δεν έχανε γιάρδες, αυτός έκανε 4-5, έτσι. Μόνο στην εξωτερική κέρδιζε γιάρδες. Δηλαδή είναι άλλο στυλ παίκτη, έτσι. Είναι ανικανότητα της offensive line να τρέξει την μπάλα από το κέντρο. Νομίζω ότι και ο Richardson μπορεί να τρέξει στην εξωτερική, απλά δεν το προτιμήσαμε. Ο άλλος είναι πιο γρήγορος, μωρέ, εντάξει. Εντάξει, είναι πιο γρήγορος, αλλά ο άλλος άμα φύγει στο δεύτερο level δεν το σταματάς. Ναι. Ενώ τον Brown θα το σταματήσεις. Είναι τώρα τι διαλέγεις. Για offensive line δεν νομίζω ότι άμα θες να ψωνίσεις τη χειρότερη, κοιτάς για Giants και Cardinals. Ωραία. Εντάξει, είμαστε κι εμείς εδώ τώρα, μην μας γιώνεις τόσο. Έχουμε κάνει τόσο αγώνα για να έχουμε τη χειρότερη. Είμαστε σε κάτι οι πρώτοι. Ρε παιδί μου, είναι καλή η offensive line στην προστασία του Luck, αλλά δεν μπορεί να τρέξει την μπάλα. Ναι. Πάντως είδες ότι ο Miller πήγε να κάνει τη διαφορά. Βέβαια φαίνεται ότι δεν είναι ακόμα σε ρυθμό παιχνιδιού. Ο Miller. Ο Von Miller. Ναι. Δεν είναι σε ρυθμό παιχνιδιού. Και ήταν 6 παιχνίδια έξω. Θα πει όμως θα κάνει λίγο τη διαφορά. Βέβαια η secondary πρέπει να δουλέψει λίγο. Αλλά έχουν πάρα πολλά κενά. Δηλαδή... Ας το αφήσουμε λοιπόν και αυτό το παιχνίδι, γιατί έχουμε και σημαντικούς τραυματισμούς αυτή τη βδομάδα και δεν θα έχουμε χρόνο να τα συζητήσουμε. Ναι, είπαμε για το Bradford. Είπαμε για το απόψινό παιχνίδι, έχουμε να πούμε τίποτα. Να πούμε ότι θέλουμε ο Πίτερσον να κάνει καλό παιχνίδι, αλλά να κάνει ακόμα καλύτερο Manning με τον Cruz. Και καλό η Άμυνα των Giants. Τέλος πάντων. Να κερδίσουν οι Giants επειδή είμαστε και Giants. Λοιπόν, ο Doug Martin χτύπησε από την Tampa Bay. Πάει από το κακό στο χειρότερο. Χάνει όλη τη σεζόν.
Χάνει επίσης όλη τη σεζόν ο Reggie Wayne που χτύπησε στο τέλος του παιχνιδιού απέναντι στο Denver. Το οποίο δεν φαινόταν κάτι σοβαρό εκείνη τη στιγμή, αλλά η αντίδραση του Reggie Wayne έδειχνε ότι είναι κάτι σοβαρό, γιατί ήταν πάρα πολύ. Κόλλησε το πόδι του, φαινότανε. Κόλλησε το πόδι του, εντάξει, δεν φαίνεται όμως. Έριξε όλο το βάρος και τέντωσε. Δεν είναι από τις φάσεις οποίες φαίνεται, πώς να το πω, εκείνη τη στιγμή. Επίσης, ότι έχω τραυματιστεί τόσο πολύ, θα χάσω τη σεζόν. Χτύπησε ο Λίον Χολ προσπαθώντας να μαρκάρει το τέρας που λέγεται Calvin Johnson. Χάνει, γύρισε στον αστράγαλό του, θα μείνει, μου φαίνεται, μερικά παιχνίδια έξω. Και χάνει και τη σεζόν ο συνήθις ύποπτος. Σας δίνω 2 ευκαιρίες να το μαντέψετε. Ποιος είναι αυτός που χάνει κάθε σεζόν? Το έχω. Έλα, το έχεις βέβαια. Το έχω βέβαια, αλλά δεν έχω κολλήσει αυτή τη στιγμή. Δώσε μου το πρώτο του δράμα. Ο Αμεντόλα, όχι, δεν είναι ο Αμεντόλα. Αυτός χτύπησε την άλλη αιώνη. Χάνει όλη κάθε σεζόν αυτός όμως. Middle linebacker Houston Texans. Ο Κούσιν, βέβαια. Και ποιος. Τώρα μου ήρθε μια εικόνα, αλλά δεν θυμάμαι που την είδα γιατί έβλεπα το Red Zone. Ποιος ήταν ο παίχτης που έμεινε στο έδαφος? Ποιος ήτανε? Ο παίχτης που έμεινε στο έδαφος μετά από τάκλ και τον πήραν με το φορείο. Αυτός μου φαίνεται. Όχι, ήταν από χτύπημα στο κεφάλι. Δεν θυμάμαι. Αυτός έγινε από chop block πάντως ο Κούσιν. Του βρήκανε τα πόδια. Ναι, όχι, δεν θυμάμαι, αλλά δεν νομίζω ότι είναι κάτι σοβαρό. Ναι, παίζει να συνέχισε αυτός. Όχι, έφυγε αυτός, σου λέω. Έφυγε με το φορείο. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Έχουμε και quarterbacks που τραυματίστηκαν. Είπαμε για τον Γκάτλερ. Ναι. Ο οποίος μπορεί να χάσει μπορεί να χάσει και εβδομάδες. Είπαμε για τον Bradford, ο οποίο δεν νόμιζα ότι το σχολιάσαμε πολύ για τον Bradford. Να πούμε ότι είναι πολύ καλή ευκαιρία για τους Rams να βρούνε κάτι, να δούνε για να αποφασίσουν και τι θα κάνουν με τον Bradford. Γιατί λύγει το συμβολαιό του φέτος. Μπράβο. Μην πεις περισσότερα, υπάρχει λόγος. Αν και, εντάξει, δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος, αλλά οι Rams βγήκαν σαν διοίκηση και είπαν ότι εμείς δεν κοιτάμε για να πάρουμε quarterback. Αυτή ήταν η δήλωσή τους. Εντάξει, τον στηρίζουν. Είναι νωρίς βέβαια ακόμα. Να δούμε. Το στηρίζουν, τι το στηρίζουν, με τα ίδια δεδομένα που έχουν τώρα, τα ίδια δεδομένα έχουν και στο τέλος της χρονιάς. Εντάξει, απλά θέλω να σου πω ότι δεν θα βγει τώρα να πει εντάξει, τραυματίστηκε, τον ξεχνάμε. Ακριβώς. Εντάξει. Και ποιος άλλος quarterback τραυματίστηκε και χάνει τη σεζόν? Υπάρχει κι άλλος ένας, Κι άλλος ένας. Τι χάνω? Τώρα θα σου πω ποιος είναι. Άμα μου δώσεις λίγο. Ωραία. Εγώ ήθελα, όταν το θυμηθείς, να πούμε, να σας ρωτήσω βασικά για τον... να σας πω για τον Merriweather αρχικά, την αγάπη μου, ο οποίος έπαιζε στους Patriots, τον είχαμε διαλέξει και πρώτο γύρο πανάθεμά μας, και έχει βαλθεί να σκοτώσει παίκτες αυτός. Είχε χτυπήσει κάποιον και μετά είχε χτυπήσει ο ίδιος σε helmet to helmet και είχε χάσει αγώνες. Πέρσι είχε χτυπήσει στην προπόνηση επειδή δεν συγκρούστηκε χωρίς να βλέπει με κάποιον συμπαίκτη του και μείνανε έξω με κάτι προβλήματα στο κεφάλι και οι δύο. Μιλάμε για γκαφατζή, μια περίπτωση για γέλια τελείως. Λοιπόν έχουμε... Μην με διακόψεις που λέω για τον Merriweather. Πήγε λοιπόν στα αποδυτήρια, μετά από hit που έκανε στο παιχνίδι, πήγε στα αποδυτήρια και ζήταγε λεφτά από τους συμπαίκτες του για να πληρώσει το πρόστιμο. Και αναμένεται τώρα μέσα στη βδομάδα να τον στείλουν, να τον τιμωρήσουν με κάποιες αγωνιστικές ποινή. Όχι πως κάνουν τίποτα. Έχει χάσει όλα τα λεφτά του στα πρόστιμα. Έχει χάσει πολλά. Πάρα πολλά. Νομίζω πέρσι δεν έπαιζε, φέτος έχει ήδη 2. Καλά, δεν πειράζει, δεν ήταν. Άμα δεν τα είχαν σε πρόστιμα, τα είχαν αλλού. Δεν είναι και το καλύτερο παιδί. Ναι, όντως. Τέλος πάντων, εντάξει, βρήκαμε, δεν είναι κάποιος άλλος quarterback και ο Holtz ήταν ο οποίος τραυματίστηκε απλά. Το είπαμε, ρε. Ναι, τον είπαμε. Απλά να πούμε ότι ο Cutler θα είναι τουλάχιστον 1 μήνα εκτός. Ωραία. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Ο Briggs πρέπει να είναι ο linebacker που είπες, ο οποίος θα είναι 6 εβδομάδες έξω. 6 εβδομάδες, Αυτό κι αν είναι απουσία όμως. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη απουσία. Αυτά. Και οι Dolphins πήραν από τους Ravens τον McKinney. Επιτέλους, ένα λεφτάκλ. Δεν γινόταν πια. Ναι, για ένα conditional late pick. Ναι.
Αυτά. Ο Μακίνη Τα τελευταία νέα. Θα πούμε και τα μάτια της επόμενης αγωνιστικής μια στιγμή. Ναι, λοιπόν. Αν τα έχεις μπροστά σου, πες τα, γιατί εγώ δεν τα έχω. Πριν το πούμε, μια ερώτηση. Επειδή λίγο η AFC ψηλοφαίνεται τι θα γίνει. Στην NFC, ωραία. Οι 6 ομάδες που θα πάνε playoffs. Ωραία. 49ers. 49ers, Seahawks, 2. Seahawks. Μία θα πάει wildcard, άρα μας μένει άλλο ένα wildcard για να δώσει κάπου. Οι Saints που από ό,τι δείχνουν την πήραν την κατηγορία ήδη. Ο νικητής Dallas ή Φιλαδέλφια, μία από όλες αυτές τις ομάδες θα βγει playoff νούμερο 4 περίπου, με αρνητικό ρεκόρ από την NFC list πάλι. Ναι, οι Cowboys ή οι Redskins. Μπράβο. 3 ομάδες παλεύουν για την πρώτη θέση. Ωραία, να το πούμε έτσι. Οι Redskins δίνω περισσότερο, γιατί νομίζω ότι οι Cowboys θα... όχι, το πήρανε πέρυσι οι Redskins, οι Cowboys. Όσο και αν δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω αυτό που λέω, αλλά πρέπει να το πω οι Cowboys, γιατί πέρυσι πήραν οι Redskins στο Division. Είναι θέμα RG3, άμα ξυπνήσει. Και να ξυπνήσει, να σου πω κάτι, δεν μπορούν να το πάρουν δεύτερη σεζόν. Δεν το έχει πάρει καμία ομάδα στην NFC δεύτερη σεζόν, στην East. Νομίζω τώρα είναι όμως η list πιο χάλια από ποτέ γι' αυτό. Ναι, η list. Ναι, λοιπόν, και εγώ θέλω οι Redskins να το πάρουν. Έχουμε βρει δηλαδή. Να σκάσουμε λίγο εκεί με τους Redskins, να μην έχουμε Cowboys, γιατί τους μισούμε. Λοιπόν, εδώ πάει η ερώτηση. Και μετά είναι οι Packers, σίγουρα πρώτοι. Σίγουρα πρώτοι. Σίγουρα πρώτοι. Και μετά θα παιχτεί μία θέση ανάμεσα σε Bears. Μπράβο, αυτό θέλω να πάμε. Οι Bears φεύγουν έξω από το παιχνίδι. Μπράβο, στα λόγια μου έρχεσαι. Άρα, όποιος περισσέψει. Οι Lions, εγώ λέω Lions Packers, λέω. Ωραία. Lions Cardinals. Εγώ λέω Lions Packers, λέω εγώ από αυτή. Κάποιος θα το πάρει, κάποιος θα μείνει wildcard, ωραία. Θα το πάρουν οι Packers και οι Lions θα παλέψουν για το wildcard με τους Cardinals. Δεν καταλαβαίνω. Αυτή είναι η πρόβλεψη. Παναγιώτη, τι λες? Ποια είναι η έκτη ομάδα? Εγώ λέω ότι οι Packers θα πάρουν το Packers. Οι Packers νικητές, άρα δεύτερη οι Lions, ωραία. Καλά, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το πάρουν οι Packers. Δεύτερη Lions και δεν νομίζω ότι οι Cardinals θα τους... νομίζω οι Lions θα βγουν. Λοιπόν, εγώ το λέω από τώρα. Εγώ θα κάνω από τώρα τη μεγάλη δήλωση. Οι Giants σήμερα θα είναι 1-6 και θα τερματίσουν 16. Είμαι ο νέος ο Τάντρεδον. Σταμάτα ρε, εντάξει. Μια ερώτηση κάνα, δεν χρειάζεται να με τρολάρεις έτσι. Λοιπόν, θέλω να το πω ότι βλέπω την NFC North να σκοτώνονται μεταξύ τους. Οι Packers και οι Lions θα σκοτωθούν για την πρώτη θέση, θα είναι κοντά. Και ο νικητής θα περάσει μεν playoff. Ο δεύτερος όμως θα μείνει απ' έξω στα wildcard, γιατί το wildcard θα το πάρουν οι Panthers. Μπράβο ρε φίλε. Και εγώ τους είχα Ποντάρο. Πιστεύω ότι οι Panthers είναι πολύ κοντά στο να διεκδικήσουν κάτι. Στο 3-3 και με μπάει. Αυτό έχω να πω. Και ευκολότερο πρόγραμμα. Το 3-3 με μπάει, εύκολο πρόγραμμα, αλλά δεν ξέρω. Μόνο οι άμενά τους Έλληνες τώρα. Ο Νιούτον πάει μία έτσι, μία έτσι. Ναι, να το δούμε. 2 παιχνίδια ακόμα με Tampa Bay έχουν καλό πρόγραμμα, έτσι. Βέβαια έχουν και 2 παιχνίδια με Saints, μου φαίνεται. Τέλος πάντων. Απλά να μου λέξετε δεν τα πά μετά. Δεν τα λέμε, δεν τα γράφουμε. Στο στοίχημα να θα τα παίξουμε. Βασικά αυτά που λέμε έτσι, τα πιάνουμε. Τα άλλα που μας καίνε. Τέλος πάντων. Τα άλλα είναι, άμα σκέφτεσαι δεν πάνε καλά. Άμα πεις για τους Patriots. Είχα 4 στα 6 και παίζοντας over. Σταμάτα, δεν μας ενδιαφέρει. 17-3 ήρθε και το είχα παίξει over, για να καταλάβεις. Τον Dallas. Παραλίγο να το πετύχεις. Δηλαδή πραγματικά. Ένα field goal μακριά ήσουν. Ένα field goal. Και το άλλο το Kansas City Houston που το είχα παίξει συν 4, πλην 4 για το Kansas City. Για 1 εκατοστό δεν έκανε pick 6 στην τελευταία φάση και μείνανε με την μπάλα στη μία γραμμή. Δεν έχει σημασία. Δηλαδή είναι για όλους. Τι νομίζω. Γιατί δεν ήταν pick 6, μπορεί να έκανε τέτοιο και να σταμάταγε. Οι άλλοι που χάνουν σταματήσανε και κάνανε κλοκ τέτοιο να πούμε. Κάνανε κλοκ την μπάλα. Βάλε εκεί πέρα. Σταμάτα να λες μωρέ τα close goal. Να πάει push. Λοιπόν. Ο κόσμος χάνει στοίχημα επειδή βάζει ο άλλος goal στο 95. Είμαι ένας λες και είσαι ο πρώτος που χάνει οριακά. Όχι, δεν είσαι ο πρώτος, είσαι ο ένας από όλους όσους παίζουν στοίχημα. Είσαι ένας ακόμα. Λοιπόν, πάμε στο πρόγραμμα της επόμενης αγωνιστικής για να κάνουμε. Για πες τα. Την Πέμπτη τι έχουμε?
Την Πέμπτη λοιπόν δεν έχουμε Ravens Steelers για τον ένα και μόνο λόγο ότι οι Ravens έχουν bye. Κοντά έπεσε. Μόνος που το λέω, μόνος μου γελάω. Λοιπόν, οπότε την Πέμπτη έχουμε Panthers Bucks. Ψηλά διάφορο για μένα. Τέλος πάντων, θα κερδίσουν οι Panthers. Νομίζω πως ναι. Και εγώ. 49ers Jaguars και Κυριακή. Browns Chiefs. Ναι. Αυτά ήταν νωρίς της Κυριακής. Browns Chiefs. Ναι. Ωραία που είναι αυτό. Dolphins Patriots. Ωραία. Bill Saints. Cowboys Lions. Αυτό είναι ωραίο παιχνίδι. Στο 4-3 και οι δύο ομάδες. Θα κερδίσουν οι Lions, είναι ξεκάθαρο αυτό. Παίζουν οι Cowboys εκτός έδρας. Είσαι αρκετά προκατηλημένος. Λοιπόν, η 1-6. Cowboys εκτός έδρας. Η κατά τον Παναγιώτη. Είναι λες και είναι οι καινούργιοι Seahawks, Ευαγγελή. Αυτοί οι Cowboys. Παίζουν καλά εκτός έδρας παίζουν απαράδεκτα, όχι άσχημα απλά. Λοιπόν. Συμφωνώ, αλλά και οι Lions δεν είναι κανένα φοβητρό. Είναι. Ποιος θα μαρκάρει από τους Cowboys στο Megatron? Δεν ξέρω, κάτι θα βρούνε. Ποιος θα μαρκάρει το Reggie Bush? Ο Ρώμο θα μπει. Giants Eagles. Οι 1-6 Giants σύμφωνα με τον Παναγιώτη θα παίξουν με τους 3-4 Eagles. Οι οποίοι θα πάνε 3-5, οπότε θα πάνε και 2-6 οι Giants. Όλα. Να το παίξετε, μην ξεχάσει κανένας. Να το παίξει. Οι Steelers παίζουν με τους Raiders. Τώρα μπήκαμε στην άλλη ζώνη, στον 11. 20 χρόνια πριν τα έχει ενδιαφέρον αυτά. Οι Jets παίζουν με τους Bengals. Η ώρα του κινέζικο παιχνίδι θα χάσουν. Κινέζικο παιχνίδι, ναι. Και σε δύσκολη. Και εκτός έδρας. Ωραίες defensive line θα είναι αυτές. Κάποιος θα πεθάνει. Οι Falcons παίζουν με τους Cardinals. Αυτό είναι ωραίο παιχνίδι. Τι εννοείς, τι ωραίο έχει αυτό το παιχνίδι? Το ότι οι Falcons δεν έχουν άμυνα, οπότε οι Cardinals μπορούν να σκοράρουν. Δεν έχει κανείς από τους δύο επίθεση. Ναι, όχι, οι Falcons έχουν επίθεση, απλά θα δημιουργήσουν προβλήματα οι Cardinals. Επιθετικούς καλούς έχουν, πόντους δεν βάζουν. Οι Redskins λοιπόν, εκεί που τους πίστευα ότι θα ξεκινήσουν τώρα, παίζουν με τους Broncos. Δεν θα τους κερδίσουν, δεν θα γίνει κανένα μπαμ εδώ πέρα. Δεν μπορούν να σταματήσει η άμυνα των Redskins στους Broncos. Θα κερδίσουν οι Broncos λοιπόν. Λοιπόν, Packers Vikings. Πολύ ωραίο παιχνίδι για να κάνει ο Πίτερσον πολλές γιάρδες και οι Packers θα κερδίσουν. Seahawks Rams τη Δευτέρα. Αυτά. Οι Seahawks θα κερδίσουν εύκολα. Seahawks Rams. Γιατί οι Rams δεν έχουν quarterback αυτή τη στιγμή. Με ποιον είπες ότι παίζουν οι Niners? Οι Niners παίζουν με τους Jaguars. Ναι. Αυτοί οι Jaguars. Και έχουν πάει οι Ravens, οι Bears, οι Texans, οι Colts, οι Chargers και οι Titans. Είναι οι αγωνιστικοί που θα έχουν οι περισσότερες ομάδες πάει. Με τα λιγότερα για να μην γράφω πολλά εγώ στην ανασκόπηση. Για σένα γίνεται. Όλα για τον Παναγιώτη. Τέλος πάντων. Επίσης να πούμε ότι το 49ers Jaguar. Βέβαια, στο Λονδίνο, να μην το ξεχάσουμε αυτό. Γι' αυτό γίνεται νωρίς, γιατί είναι ματσάρα και θα ήταν prime time. Έλεγα ότι είναι ματσάρα και ότι θα ήταν prime time, αλλά μόνο επειδή είναι στο Λονδίνο. Το πάνω δεν ακούσαμε γιατί το κάλυψες. Επίσης γέλαγα μετά. Όχι τίποτα. Λέω όποιος βρεθεί από Λονδίνο πεταχθεί στο Wembley. Τον βγάλει τα ψώνια το Jackson. Εντάξει, να σου πω, μην το γελάς, γιατί ο Βαγγέλης κάποτε είχε δει τους Chargers με ποιους παίζανε. Μαζί το είχαμε δει με τον Πάνο. Όχι, εσύ μόνο. Με τον Πάνο το είχατε δει, με τους Saints. Ναι, και οι Saints μετά πήραν το πρωτάθλημα, που ήταν ανέκδοτο μέχρι εκείνη τη χρονιά. Την επόμενη χρονιά. Την επόμενη χρονιά πήραν το πρωτάθλημα. Άρα βλέπω τους Jaguars του χρόνου για πρωτάθλημα. σαν να βγαίνει για πρωτάθλημα. Οι Jaguars, οι Chargers μάλλον τη χρονιά που χάσαν από τους Saints που είχαμε πάει και τους είχαμε δει εμείς εκεί, ήταν η χρονιά που είχα πει στο προηγούμενο παιχνίδι αποκλείσαν τον Manning, τον Peyton. Στο Wildcard είχαν πάρει τη Division και ενώ είχαν μικρότερο ρεκόρ από το. Εντάξει, ο Peyton είπαμε μπορεί να σπάσει όλα τα ρεκόρ της regular season, αλλά στην post season θα είναι ένας μέτρος quarterback πάντα. Και γιατί γίνεται όλα αυτά? Που θα έχει πάρει ένα Super Bowl μόνο. Γιατί είναι μέχρι να το κάνει. Γιατί θέλει τις ομάδες να τις κερδίζει με 50. Δεν έχει άμυνα, οπότε τις ομάδες πρέπει να τις κερδίζει με 50 πόντους. Γιατί κάνει κρύο, Βαγγέλη. Κάνει κρύο και ο Peyton είναι παιδί από τζάκι. Πρέπει να το καταλάβεις. Και επειδή είναι πρωτότοκος, πήγαινε με τον Άρτσι και καθόντουσαν στο τζάκι. Είναι πρωτότοκος. Μου φαίνεται ο μεγαλύτερος δεν έγινε quarterback. Είναι πρωτότοκος όταν τελειώσει.
Από αυτούς που παίζουν λοιπόν είναι ο μεγάλος, οπότε πήγαινε με το μπαμπά του και κοίταζε το playbook και στέλνανε τον Ηλάη έξω στο κρύο και έμαθε το παιδί στο κρύο και κερδίζει τα πρωταθλήματα τώρα. Σε αυτό το σημείο πρέπει να κλείσουμε πριν άρχισε να λέει κι άλλα. True story. Μπράβο, true story, ακριβώς. Τέλος πάντων. Πάντως ο Peyton, όταν αναγκάζεται να παίξει όλο του το playbook 80 φορές στη regular season, μετά δεν του μένει κανένα κρυφό χαρτί για τα playoffs, γι' αυτό χάνει. Είναι γνωστός. Αυτά. Τελείωσα. Άντε. Εντάξει. Να το κλείσουμε. Σας αφήνουμε. Γι' αυτό πετάει το touchdown, το ξέρει ο άλλος. Μπράβο. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με τα νέα της 8ης αγωνιστικής. Σήμερα ακούσατε πολύ τον Παναγιώτη, επειδή δεν παίξαν οι Giants, δεν είναι σε καταθλίψη αυτή τη εβδομάδα. Εντάξει, άμα αύριο. Πρέπει να το κάνουμε το podcast να το ηχογραφούμε Πέμπτη. Να έχεις ξεχάσει τι γίνεται το Σαββατοκύριακο. Αυτά. Χαιρετούμε. Χαιρετούμε, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.